Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, μερικά συνηθισμένα πράγματα. Σάββατο βράδυ, COVID, δεν μπορούμε να βγούμε, οπότε ο Τάκη, είμαστε ο Θάνος Τουρτούρας. Ο Άγγελος Μιχαλόπουλος, κύριε. Καλόπουλος. Εγώ είμαι ο Βαγγέλης ή Evans στο Facebook. Εγώ είμαι ο Γιώργος ο Καρακατσάνης. Γεια σου Γιώργο. Είσαι για σήμερα ο ευχαριστώ πολύ υψηλός προσκεκλημένος. Για την εννοείται ότι θα σε προσκαλούσαμε κάποια στιγμή, καθότι έχεις σχέση με αυτά τα πράγματα. Και βλέπω ότι είσαι εξαιρετικά ενεργός και στη συγγραφή σεναρίου και στις υπόλοιπες βοηθητικές ενέργειες που χρειάζονται για να σηκωθεί αυτή η εκπομπή, οπότε θα μπορούσαμε να το συζητήσουμε. Μήπως είσαι τελικά πολύ καλός υποψήφιος για μόνιμη παρουσία. Θα δούμε. Τι να πω, αναλόγως, μια πρόταση να δούμε. Αναλόγως τι θα δώσεις, έτσι, αυτό είναι το βασικό. Α, οκ. Εντάξει, Άγγελ, είσαι λίγο σκοτεινός, δεν ξέρω τι συμβαίνει, νωρίτερα καλύτερος ήσουν, αλλά είσαι πλέον λίγο σκοτεινός. Λοιπόν, όπως έχουμε πει, παιδιά, και άλλες φορές, αυτή η εκπομπή, αυτό το live γίνεται για να συζητήσουμε τα θέματα της προηγούμενης εβδομάδας, όπως συζητήθηκαν στην ομάδα της ηλεκτροκίνησης. Ο καθένας έχει το ρόλο του. Ο δικός μου ρόλος συνήθως είναι ο πιο εγκάθετος και πιο πορωμένος, ας πούμε, ηλεκτροκίνητος οδηγός εδώ γύρω. Αγνοώ πολλά αρνητικά και ίσως μεγενθύνω υπερβολικά κάποια θετικά. Συνήθως το κάνω επίτηδες. Μην νομίζετε ότι γίνεται κατά λάθος. Ναι, ξέρω ότι συμβαίνει αυτό το πράγμα. Όπως είπαμε, κοινοποιούμε την εκδήλωση, έτσι, στους στίχους μας. Αν θέλετε αργότερα σβήστε την. Απλά για όσο τραβάει μπορούμε να την κοινοποιήσουμε, να έρθει κόσμος, να δούμε, να ενημερωθούν για το τι κάνουμε και τι γίνεται εδώ πέρα. Όλες οι εκπομπές εκ των υστέρων ανεβαίνουν με κάποια πολύ μικρή επεξεργασία στο YouTube, όπου και γίνεται και μια πολύ έτσι βολική ανάλυση σε κεφάλαια θεματικά, με αποτέλεσμα να υπάρχει δυνατότητα κάποιος να πάει κατευθείαν εκεί που θέλει και αργότερα ίσως κάνουμε κάποια ταξινόμηση από διάφορες εκπομπές, απαντήσεις που δόθηκαν ή συζητήσεις που έγιναν συγκεκριμένες θεματικές. Στο YouTube εννοείται ότι κάνουμε και εγγραφή, έτσι, κάνουμε και τα like. Στο YouTube εννοείται ότι γράφουμε και σχόλια για μελλοντικές ιδέες ή οτιδήποτε άλλο ερώτηση θέλουμε να συζητήσουμε. Για ποιο λόγο αυτά τα πράγματα τα επαναλαμβάνω σε κάθε εκπομπή? Γιατί οι αλγόριθμοι αυτών των πλατφόρμων λειτουργούν με τέτοιο τρόπο, ώστε όσο περισσότερη αλληλεπίδραση υπάρχει με το χρήστη, τόσο πιο εύκολο είναι να σε προτείνει σαν περιεχόμενο σε κάποιον άλλον, ο οποίος δεν ασχολείται με αυτά, αλλά να εμφανιστεί στα δικά του προτινόμενα βίντεο ένα από τα δικά μας. Οπότε κάποιος που δεν έχει καμία απολύτως σχέση με την ομάδα, παρόλο που ασχολείται με την εκδοκίνηση, μπορεί να είναι και κάτοχος Τέσλας μου, πολλοί είναι που δεν γνωρίζουν την ομάδα. Ναι. Όπως είπαμε λοιπόν, σήμερα έχουμε τον Γιώργο τον Καρακατσάνη, ο οποίος θα μας πει κάποια πράγματα για τον εαυτό του τώρα. Ναι, οκ. Okay. Σκεφτόμουν πώς να μιλήσω για τη σχέση μου με την ηλεκτροκίνηση και τελικά κατέληξα στο... Η πιο καλή περιγραφή είναι ότι είδα φως και μπήκα. Δηλαδή, ουσιαστικά, πρέπει να είμαι και case study για το Υπουργείο, γιατί δεν είχα καμία σχέση με την ηλεκτροκίνηση, δεν είχα σκοπό να αγοράσω αυτοκίνητο. Κάποια στιγμή τον Αύγουστο βγήκε το πρόγραμμα, άρχισα και κοιτούσα για τα ηλεκτρικά ποδήλατα. Μετά μπήκα στις ομάδες και στην ηλεκτροκίνηση και στο Tesla Fans, οπότε ασχολήθηκα λίγο και μίλησα και είδα λίγο το αντικείμενο, οπότε κοιτώντας και το κομμάτι της Tesla, δηλαδή το τι πρόσφερε το αυτοκίνητο, μετά πέφτοντας και σε μια παρουσίαση του νομοσχεδίου από πριν που είχε πολύ περισσότερες πληροφορίες για τα φορολογικά ωφέλη, τελικά κατάληξα στο τέλος Σεπτέμβρη να ρίξω μια παραγγελία και να είμαι από τους πρώτους owners στην Ελλάδα που παρέλαβαν και τυχερός πολύ, πιστεύω, γιατί τελικά πολλοί κόσμος έμεινε πίσω χωρίς να πάρει αμάξι και ήρθαν 13 αυτοκίνητα, τα οποία ήμουν ένας από τους τυχερούς και έχοντας τώρα πλέον ένα μήνα το Tesla Model 3,
Έχω μια σχετική εμπειρία που μπορώ να μιλήσω, όχι πολύ μεγάλη βέβαια. Έχω κάνει 1.300 χιλιόμετρα. Και αυτό, από ό,τι έχω καταλάβει, Γιώργο, έχεις και σχετικά καλή εμπειρία με τη φορολογική μεταχείριση και το πώς κανείς πρέπει να το χειριστεί το θέμα για να έχει την καλύτερη... Η αλήθεια είναι ότι είμαι καλός με τους αριθμούς. Δηλαδή, γιατί αυτό βλέπω ότι εκεί πέρα υπάρχει ένα έλλειμμα, ουσιαστικά, δηλαδή, είναι, τα βρήκα όλα μόνος μου. Δηλαδή, θεωρώ ότι δεν, ακόμα και ο οδηγός του κινούμε ηλεκτρικά, στο προηγούμενο που την παρουσίασε, ας πούμε, για το σχέδιο νόμου, υπήρχαν πιο πολλές πληροφορίες. Και τελικά, αν το κοιτάξεις, καταλήγεις ότι υπάρχουν πολύ σοβαρά φορολογικά ωφέλη για τις εταιρείες. Και ουσιαστικά αυτό είναι και ο στόχος του προγράμματος. Δηλαδή, αναφέρει ότι θέλει να έχει περίπου 6.500 εταιρικά ηλεκτρικά αυτοκίνητα και γύρω στα 1.500 γιοταχή από ιδιώτες. Εγώ έχω το πλεονέκτημα να έχω τη δυνατότητα να αγοράσω σε εταιρεία, να πάρω το αυτοκίνητο εκεί και αυτό καταλήγει να είναι ένα πολύ μεγάλο όφελος. Δηλαδή, πραγματικά, ας πούμε, στη δικιά μου περίπτωση, το έχω ποστάρει πάρα πολλές φορές στην ανάλυση, αλλά ουσιαστικά μετά από τις φορολογικές αποσβέσεις και την επιδότηση, ένα αμάξι που έχει τιμή 56.000 ευρώ, καταλήγει να βγει γύρω στα 36.000 με 37.000 τη διετία, αφού έχει κάνει όλες τις αποσβέσεις που προβλέπονται. Όποιος θέλει να μάθει περισσότερα κτλ., είμαι διαθέσιμο στο φόρουμ. Γενικά το έχω μελετήσει πολύ το θέμα, όπως και τον μελέτησα επιπλέον για τα ταξί, που εκεί τα αποτελέσματα ήταν πραγματικά. Έτσι, αυτό είναι δεν το περίμενα. Το πρώτο θέμα που έχουμε σημειώσει εδώ στο σενάριό μας, το οποίο ποιος αναλάβει, παιδιά, από εμάς να κάνει έτσι μια ανάλυση. Βαγγέλη, βλέπω εσύ είσαι εδώ πέρα, έχεις αναλάβει αυτή την υποχρέωση ή τώρα τα ακούσω. Οπα. Για τα ηλεκτρικά ταξί μιλάμε τώρα, ε. Ναι, για τα ταξί. Άγγελε, θες να πεις εσύ κάποια πράγματα, γιατί είχε γίνει μια αρκετά εκτενή συζήτηση την προηγούμενη εβδομάδα. Εγώ να πω απλά ότι το πρώτο ηλεκτρικό ταξί στην Ελλάδα ήταν ένα κινέζικο Dongfeng, το Ε70 είναι το μοντέλο, το οποίο ήρθε στη Θεσσαλονίκη. Ο ιδιοκτήτης του είναι ένας, ας το πούμε έτσι, ο διευθυντής μιας μεγάλης φίρμας ταξί στη Θεσσαλονίκη. Είχε γυριστεί και ένα βίντεο, το έχουμε ανεβάσει στην ομάδα αρκετές φορές. Ένα δεύτερο ταξί που ήρθε στην Αθήνα είναι από την Nissan, ένα Leaf νέας γενιάς, το οποίο δεν ξέρω ακριβώς αν μπήκε και πώς μπήκε ακριβώς, αλλά ξέρω ότι το έχω συναντήσει. Έτυχε να το συναντήσω στην Εθνική κάποια στιγμή. Τώρα, αν συμφέρει, δεν συμφέρει, αν τα ηλεκτρικά για ταξί εμφανίζουν προς το παρόν ορισμένα θεματάκια όπως θέματα φόρτισης, αυτό είναι κάτι που μάλλον πρέπει να το συζητήσουμε. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι, και έχοντας μιλήσει με κάποιους ταξιτζίδες, οι περισσότεροι πιστεύουν ότι κάποιους μπορεί να τους βολεύει, κάποιους όχι και τόσο. Εξαρτάται από το πόσα χιλιόμετρα κάνουν ημερησίως και αν θα έχουν τον τρόπο να τα φορτίσουν το βράδυ, όταν δεν τα χρησιμοποιούν. Κοίταξε, συγγνώμη λίγο. Επειδή έγινε πάρα πολύ εκτενή συζήτηση στην ομάδα την προηγούμενη εβδομάδα και όσοι επαγγελματίες ενδιαφέρονται θα μπορούσαν εύκολα να εντοπίσουν τη συζήτηση αυτή, κάνοντας αναζήτηση για 2-3 λέξεις κλειδιά, εγώ από ό,τι κατάλαβα, ο βασικός προβληματισμός ήταν τελικά η διαθεσιμότητα σε ανταλλακτικά, δηλαδή όχι σε ανταλλακτικά service, αλλά σε ανταλλακτικά κάποιου αναπάντηχου γεγονότος. Και το τι θα γίνει στην περίπτωση, ξέρω εγώ, που έχουν κάποιο ατύχημα, πόσο καιρό θα μείνουν χωρίς αυτοκίνητο, που είναι λογικά ερωτήματα αυτά, έτσι, για έναν επαγγελματία του. Καταλαβαίνω κι εγώ. Φυσικά, η αλήθεια. Και πλέον σε αυτό, να πω ότι είναι λογικό να τους προβληματίζει αυτό, γιατί δεν υπάρχει κιόλας γνώμη από τους υπόλοιπους χρήστες. Ενώ, ας πούμε, παράδειγμα σε ένα Οκτάβια, ξέρουν ότι θα πάει τόσο συνεργείο και όλο και από κάπου θα βρεθεί σύντομα ανταλλακτικό. Ενώ σε ένα πιο σπάνιο εντός εισαγωγικών αυτοκίνητο που δεν κυκλοφορεί τόσο μαζικά, είναι σαφώς πιο δύσκολο ή φαίνεται τουλάχιστον πιο δύσκολο στα μάτια των οδηγών και σε μένα προσωπικά. Αλλά όπως μας είπε και ο Γιώργος πριν,
Το έχει ψάξει το οικονομικό και σε ποιο συμπέρασμα βγήκες, έφτασες, Γιώργο? Ήταν εκπληκτικό το συμπέρασμα. Δηλαδή, σε σημείο να σκεφτόμαστε πώς πρέπει να γίνουμε εμείς οδηγοί ταξί. Γιατί ένα αυτοκίνητο το οποίο στη συγκεκριμένη περίπτωση, ας πούμε πάλι το long range που κοιτούσαμε με αρχή αξία 56.000 ευρώ, μετά από όλες τις αποσβέσεις, το ΦΠΑ, όλα τα φορολογικά κίνητρα, την απόσυρση που δίνουν, έφτανε να είναι κοντά στα 16.000, 16.800 το είχαμε βγάλει. Δηλαδή, αυτό πραγματικά μόνο από το κόστος καυσίμου θα έχει αποσβέσει το κεφάλαιο κτίσης. Όποιος επενδυτής ενδιαφέρεται μπορεί να επικοινωνήσει μαζί του, να του τα κάνει λιανά που λέμε. Εντάξει, νομίζω, τι να πω, είναι ξεκάθαρα, είχαν ανέβει εκεί, δηλαδή το φορολογικό όφελος είναι τεράστιο. Είχατε κάνει και μια δημοσίευση πιο παλιά, την έχω μπροστά μου κιόλας, γύρω στον 10 Νοέμβρη, που επίσης ήταν μια καλή ανάλυση σε αυτά τα θέματα. Και, δηλαδή, έχει γραφτεί και άλλη φορά αυτό το πράγμα, δεν είναι μόνο... Εντάξει, τώρα, απλώς ήταν διαφορετική η ανάλυση για το ταξί, γιατί εκεί υπάρχουν ακόμα πλέον εκτίματα και έτσι που μειώνουν την τιμή σε σχέση με το να πάρεις ένα εταιρικό. Τι να πω, και ελπίζω να το δούνε και να το υιοθετήσουν, γιατί υπάρχει εμπειρία από το εξωτερικό, όπως είχαμε βάλει. Υπάρχουν εταιρείες ταξί στη Γερμανία που γυρίζουν, στην Ολλανδία, εκτενώς. Οπότε νομίζω ότι υπάρχει νόημα και βάση. Λοιπόν, να κάνω ένα σύντομο σχόλιο για να προλάβουμε αυτούς που θα... Σαφώς θα το πούνε ότι αυτή τη στιγμή τουλάχιστον αναφερόμαστε και θα ευνοήσει αυτούς που έχουν τη δυνατότητα να φορτίζουν σπίτι τους. Γιατί ακόμα, δηλαδή, τουλάχιστον μέχρι να αναπτυχθούν σταθμοί φόρτισης στις πιάτσες των ταξί, μέχρι τότε θα είναι ένα θέμα. Αλλά όλοι οι υπόλοιποι που μπορούν να φορτίζουν σπίτι τους, να το κοιτάξουν αυτό το θέμα, είναι σίγουρα θα υπάρχει όφελος. Όσοι μπορούν να φορτίζουν σπίτι τους και όσοι δεν έχουν 24 ώρες βάρδια, έτσι. Δηλαδή, αν το ταξί, αν το όχημα δεν λειτουργεί 24 ώρες, μπορεί κάλλιστα, όταν δεν κινείται, να φορτίζει. Δεν είναι πολύ απλά πράγματα. Είναι μια διαφορετική νοοτροπία, αναγκαστικά. Νομίζω ότι θα υπάρχει πρόβλεψη αυτό. Θα γίνουν πιάτσες με φορτιστές, ειδικά για το ταξί. Δηλαδή, δεν γίνεται να θέλεις να πας σε ηλεκτροκίνηση και να μην υπάρχει πρόβλεψη για τους επαγγελματίες. Απλώς, μάλλον θέλει τον χρόνο του λίγο. Ναι, εντάξει. Εμείς τώρα λέμε για τους early adopters, οι οποίοι μπορούν ήδη από τώρα να κάνουν adopt αυτή την ιστορία. Επόμενο θέμα. Ποιο ήταν? Α, είχαμε το poll. Έχουμε αρκετά στοιχεία, Βαγγέλη, για το poll. Έχεις ετοιμάσει κάτι? Σε έπιασα πάλι. Έχουμε αρκετά στοιχεία. Ναι, πάλι ο προετοιμαστος. Έχουμε αρκετά στοιχεία. Αγγέλη, ακόμα βλέπουμε την οθόνη σου. Ναι, θα το φτιάξω, εντάξει. Ωραία. Ωραία. Πριν το poll, θέλω να πω ένα παρατράγουδο εντός εισαγωγικών που είδαμε στην ομάδα. Ελεύθερα. Όπου βεβαιώθηκε... Βλέπετε την οθόνη μου? Βεβαίως τη βλέπουμε, ναι. Ωραία. Πολύ ενδιαφέρον. Είναι, ναι, βλέπουμε στην Θεσσαλονίκη ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο, μια BMW i3, η οποία φαίνεται ξεκάθαρα εδώ πέρα το σήμα δωρεάν στάθμευσης και ακριβώς μπροστά στο ίδιο σημείο υπάρχει βεβαίωση κλήσης για στάθμευση, ενώ δεν θα έπρεπε. Για να δούμε. Να πούμε εδώ ότι τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, ότι τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα έχουν το προνόμιο να μπορούν να παρκάρουν δωρεάν σε ελεγχόμενες θέσεις των Δήμων σε όλη την Ελλάδα. Οπότε αυτό είναι κάτι που δεν θα έπρεπε να είχε συμβεί. Αλλά ναι, αυτό που γράφει και ο Γιώργος στο σχόλιο, ότι και το είχε γράψει και άλλος ένας, να το κάνουμε ηλιοπροστασία, να φαίνεται σε όλο το παμπρίζ, γιατί ήταν ακριβώς μπροστά. Ναι. Πώς γίνεται να μην φάνηκε? Κάνουμε μια εκτύπωση σαν αυτή που έχω εγώ εδώ από πίσω, που θα προστατεύει και από τον ήλιο τον παμπρίζ και θα είναι
πολύ νομίζω ότι σαφές, ενώ έχει βγει αυτός ο νόμος, κάποιοι δήμοι δεν το γνωρίζουν ακόμα ή πιστεύουν ότι υπάρχει κάποιο ειδικό καθεστώς το οποίο τους επιτρέπει να χειρίζονται αυτά τα θέματα όπως κρίνουν κάθε φορά. Δηλαδή, νομίζω ότι συμβαίνει κάτι τέτοιο. Θα το δούμε, θα εξελιχθεί αυτό το ζήτημα και θα ασχοληθούμε περαιτέρω με αυτό. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, τώρα στο poll, στη δημοσκόπηση. Η ερώτηση ήταν πόσοι φορτίζουν από... Βασικά, πώς φορτίζει ο κάθε χρήστης ηλεκτρικού οχήματος στην ομάδα. Προφανώς μόνο σε χρήστες, έτσι, σε ιδιοκτήτες. Ναι, όσοι έχουν ακόμα. Πώς φορτίζουν το ηλεκτρικό τους αυτοκίνητο. Και γιατί μια συχνή ερώτηση είναι, χρειάζομαι να βάλω σταθμό φόρτιση στο σπίτι, πόσο κοστίζει, είναι ακριβά το ένα το άλλο. Και βλέπουμε ότι η πρώτη απάντηση που είναι από κοινή πρίζα Σούκο, δηλαδή σε μια οποιαδήποτε πρίζα, έχει πάρει 3 φορές περισσότερες ψήφους από την δεύτερη επόμενη απάντηση, που είναι από σταθμό φόρτισης. Και αυτό είναι κάτι που δεν ξέρω πόσος κόσμος το γνωρίζει, αλλά δεν χρειάζεται κάποια τρελή εγκατάσταση για τη φόρτιση ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου και γενικότερα ενός ηλεκτρικού οχήματος, εκτός αν μιλάμε για λεωφορεία και ταξί. Αλλά, όχι λεωφορεία και φορτηγά, συγγνώμη. Αλλά βλέπουμε ότι βολεύεται ο κόσμος έτσι. Ξέχασα τι άλλο θέλω να πω. Να κοιτάξει λίγο το σενάριο. Λοιπόν, ναι. Το με αυτό, την προηγούμενη εβδομάδα που μας πέρασε, υπήρξε ένα αρκετά εκτενές θέμα με πολλά σχόλια από ένα φίλο Θεσσαλονίκη που προχώρησε σε μια εγκατάσταση η οποία του κόστησε περίπου 3.000 ευρώ. Κοίταξε, δεις τώρα τι γίνεται. Είναι το κλασικό πρόβλημα στην Ελλάδα ότι υπάρχει λυπής ενημέρωση. Έτσι, δηλαδή, από την αντιπροσωπεία που πήρε το αυτοκίνητο, του πρότειναν ένα σταθμό που του πρότειναν να συνεργαστεί με μια συγκεκριμένη εταιρεία. Η συγκεκριμένη εταιρεία συνεργάστηκε με συγκεκριμένο εγκαταστάτη, δεν πήρε πολλές προσφορές, δεν το έψαξε ιδιαίτερα. Και τελικά βγήκε ένα κόστος 3.000 ευρώ. Είναι λίγο τσιμπημένο. Έτσι, ελαφρώς. Από ό,τι είδα μετά στα σχόλια, ότι δεν του είχαν πει από την αρχή όλο το ποσό. Του είχαν πει στην αρχή, ας πούμε, 1.500 ευρώ. Μετά του λένε αυτά δεν είναι με το ΦΠΑ. Μετά του λένε αυτά δεν περιλαμβάνουν τον ίδιο το σταθμό φόρτισης. Δεν είναι μόνο και αυτό. Του βγήκε έτσι αυτό το ποσό. Εγώ κατάλαβα τι έκανε. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Εγώ κατάλαβα τι έκανε. Είμαι σίγουρος ότι θα έχει πρόβλημα στη λειτουργία. Επειδή. Εντάξει, τώρα να μην το αναλύσουμε πάρα πολύ. Η υλοποίηση όπως έγινε τελικά θα του δημιουργήσει πρόβλημα. Νομίζω θα φανεί η δουλειά. Ότι είναι και δεν ήταν μια απλή εγκατάσταση. Είχε αρκετή δουλειά και χρέωσε πολλά και για την εγκατάσταση καινούριου πίνακα και διάφορα άλλα τέτοιες παραμέτρους, τέλος πάντων. Αλλά όπως και να έχει. Ναι. Θα το δούμε τώρα αυτό, γιατί λίγο περισσότερο ψάξιμο ενδεχομένως. Δηλαδή, δεν είναι μόνο ότι δεν πάμε ποτέ σε αυτόν που μας... Όχι, δεν πάμε ποτέ, έτσι. Αν ο άλλος είναι πολύ καλός στη δουλειά του και τα λοιπά, θα πάμε σε αυτό που μας προτείνει η αντιπροσωπεία. Ποιος κουπανάει κουμπιά, ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ πέρα. Σταμάτησε πέρα. Ο ένοχος. Λοιπόν, χαμογελάει ο ένοχος. Το θέμα είναι ότι καλό είναι να παίρνουμε κάνα 2 προσφορές, να το ψάξουμε λίγο παραπάνω. Για να γίνει και σωστά η δουλειά και με τις ανάλογες πιστοποιήσεις, το οποίο καλό είναι να τις έχουμε. Τώρα, εντάξει, το λέω εγώ αυτό που τα κάνω όλα μόνος μου, έτσι, και δεν έχω πάρει ακόμα φωτιά. Θαύμα είναι αυτό. Άσχετο. Άσχετο. Εγώ θέλω να πω ότι σημαντικότερο είναι αναλυτικό. Ναι, τα κάνω τζάμπα από μόνος μου. Ξέρω ότι δεν είναι σωστά, ότι υπάρχει ένα σχετικός κίνδυνος. Οκ, μαθαίνουμε. Αλλά... ακόμα και 3.000 ευρώ να δώσεις, δεν είναι δεδομένο ότι έχει γίνει το καλύτερο δυνατόν. Έτσι, που είναι τεράστιο ποσό. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα δώσεις για το φορτιστή μαζί με την εγκατάσταση πάνω από 1.500 ευρώ, κάτι συμβαίνει. Τέλος πάντων, πού ήμασταν. Ήμασταν... Θα ήθελα να κάνω...
Θέλω να κάνω μια παρέμβαση. Τα σχόλια. Ό,τι θες, Γιώργο, πες. Ναι, ναι, όχι, θέλω να κάνω μια παρέμβαση στα σχόλια, επειδή υπάρχουν πολλές ερωτήσεις για τα φορολογικά και τις αποσβέσεις. Αν ψάξουν οι φίλοι στη σελίδα της ηλεκτροκίνησης, έχω ανεβάσει όλους τους νόμους και όλα τα σχετικά εγγραφά, οπότε μπορούν να δουν. Δεν είμαι λογιστής. Απλώς, αν αναφέρουν στο λογιστή τους όλα αυτά, μπορούν να τα κοιτάξουν, να δουν πώς ακριβώς τους αφορά. Να πω ότι το φορολογικό όφελος για επιχειρήσεις προκύπτει από τις αποσβέσεις της αξίας προφόρων του ηλεκτρικού αυτοκινήτου, οι οποίες είναι προσαξιμένες κατά 50%, δηλαδή πάντα μιλάω, ας πούμε, για ένα Model 3 το οποίο έχει λιανική τιμή προφόρων περίπου 44 χιλιάρικα, επειδή έχω κοιτάξει, έχω κάνει τους υπολογισμούς, αυτό προσαξιμένο βγαίνει 66.000 ευρώ. Αυτό μπορείς να το αποσβέσεις μέσα στις 24 μήνες. Συνήθως τα αυτοκίνητα, τα θερμικά και τα συμβατικά έχουν μια απόσβεση γύρω στο 7 με 10% το χρόνο. Που σημαίνει ότι για ένα συμβατικό θες μια δεκαετία για να αποσβέσεις όλο το κεφάλαιο. Αυτό θα το κάνεις όταν έχεις έσοδα. Αυτό είναι το βασικό, έτσι. Εντάξει, να σου πω, μπορεί να αυξήσεις και τις ζημιές σου, θα τις χρησιμοποιήσεις για αργότερα. Τι να πω, αν νομίζεις ότι αυτό έχει νόημα. Δεν είναι υποχρεωτικό να αποσβέσεις μέσα στις 24 μήνες. Το όφελος βγαίνει ότι αποσβαίνοντας την αξία, αφαιρείς από τα φορολογικά κέρδη, οπότε ουσιαστικά ό,τι ποσό αποσβαίνεις είναι επί το 24% για τις επιχειρήσεις ή αντίστοιχα δεν ξέρω τι ισχύει για τις ατομικές επιχειρήσεις, γιατί πάνε σε κλίμακα κτλ. Θα στα πει ο λογιστής σας. Όλα βρίσκονται, είναι αναρτημένα σε σελίδα σχετικά θέματα και μπορείτε να βρείτε. Και επίσης μπορείτε να ανεβάσετε και ερωτήσεις, αν δεν είναι σαφές. Αυτό και αν θέλετε να προχωρήσουμε. Μας λέει ο Άκης Πασχαλίδης ότι απλά ένας επαγγελματίας πρέπει να είναι σίγουρος για όποια κίνηση κάνει σχετικά με την αγορά νέου οχήματος. Και επειδή στην Ελλάδα τα περισσότερα πράγματα γίνονται αρπακόλα, δεν είναι εύκολο για έναν επαγγελματία να κάνει αυτή την κίνηση. Τι του απαντάμε εδώ? Εγώ θα του απαντήσω ότι διαφωνώ, γιατί είναι τόσο μεγάλο το φορολογικό όφελος, που πραγματικά το κάνεις σχεδόν, αν έχεις, εννοείται, δεν μπορείς να πας να πάρεις κάτι που δεν έχεις ανάγκη, αλλά αν έχεις μια πάγια ανάγκη να πάρεις ένα μέσο μετακίνησης και τα λοιπά, σίγουρα πρέπει να είναι ηλεκτρικό και σίγουρα δεν μπορείς να χάσεις. Εννοείται, βέβαια, εντάξει, ανάλογα με τις συγκυρίες. Τώρα, άμα μου λες ότι κάνεις 1.000 χιλιόμετρα την ημέρα, μάλλον το ηλεκτρικό λίγο θα σε δυσκολέψει. Αλλά για πιο λογικά αστική μετακίνηση, σίγουρα είναι η συμφερότερη επιλογή. Ήθελα να σε ρωτήσω επίσης. Αν και είσαι, πόσο καιρό έχεις το Model 3? Έχει 40 ρίς. Έχει κλείσει 40 μέρες. Το πήρα 31-12. Είναι λίγο νωρίς να σε ρωτήσω, ας πούμε, αν πότε θα ξαναοδηγήσεις συμβατικό όχημα ή αν σου αρέσει ή οτιδήποτε από όλα αυτά. Ναι, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο αυτό, εκτός ότι φαίνεται ότι γενικά έχω ενθουσιαστεί με την ηλεκτροκίνηση και ακόμα περισσότερο βέβαια με τα Τέσλα, γιατί και εγώ είμαι ο βοηθός του Θάνου για απόψε, θα είμαι ο υπαρχηγός υπέρ των Τέσλα, αλλά νομίζω ότι αυτό, αν οδηγείς ηλεκτρικό αυτοκίνητο, καταρχάς αυτό λέω, αναρωτιέσαι τι έκανες τόσο καιρό, γιατί οδηγούσες κάτι άλλο, και είναι πολύ δύσκολο να γυρίσεις σε θερμικό, δηλαδή πραγματικά. Η αλήθεια είναι ότι όλοι μας έχουμε τις προτιμήσεις μας, αν θέλεις, αλλά εδώ στην ομάδα οφείλουμε να στηρίζουμε την ηλεκτροκίνηση γενικότερα, είτε πρόκειται για Τέσλα, είτε πρόκειται για Nissan, είτε πρόκειται για μικρά οχήματα πόλης, δίτροχα, τετράτροχα, οτιδήποτε. Και θέλουμε να κάνουμε κάποια στιγμή και μια εκπομπή με θέμα τη μικροκινητικότητα. Τα πατίνια που βλέπουμε στους δρόμους, τα ποδήλατα, τα μονόκυκλα και διάφορα άλλα πράγματα που κάποιοι νομίζουν ότι είναι... Στην εκπομπή θα πέσει το αναμενόμενο ξύλο, Άγγελε, που έχει να κάνει με την νομοθεσία. Εγώ θα αρχίσω και να φωνάζω, ο παππούς. Όχι, Θάνο. Εδώ θα μιλήσουν οι άνθρωποι που τα χρησιμοποιούν πρώτα και μετά θα μιλήσουμε και για την νομοθεσία. Θα τα πούμε όλα βασικά. Υπάρχει κενό. Όλα βασικά, ναι. Θα έχουμε και ενδιαφέροντες καλεσμένους, ανθρώπους οι οποίοι είναι... χρησιμοποιούν αυτά τα μέσα, αλλά και ανθρώπους που κατασκευάζουν τέτοια μέσα. Οπότε συντονιστείτε Σάββατο βράδυ, να θυμάστε να... Το κάνουμε το Σάββατο. Είπαμε ότι πρέπει να κοινοποιήσετε την παρούσα εκδήλωση. Το είπαμε. Το αναφέραμε αυτό. Λοιπόν, επόμενο θέμα που κολλάει με το προηγούμενο. Έχει να κάνει... Λίγο παραπάνω πράγματα. Θα ήθελα να πω λίγο παραπάνω πράγματα για το προηγούμενο. Ότι η φόρτιση με απλή πρίζα ουσιαστικά
έχει περιορισμό την ταχύτητα φόρτισης, αλλά δηλαδή θα πάρεις γύρω στα 20 χιλιόμετρα κάθε ώρα που φορτίζεις, αν δεν κάνω λάθος. 17. Οπότε, από εκεί. Ναι, οπότε σε ένα βράδυ κάποιος που αφήνει αρκετές ώρες το αυτοκίνητό του στο πάρκινγκ θα προλάβει να πάρει τουλάχιστον 100 χιλιόμετρα για να έχει την επόμενη μέρα. Τώρα, αν κάποιος χρειάζεται περισσότερα χιλιόμετρα μέσα στη μέρα του, θα πρέπει εντός εισαγωγικών, αλλά βολεύει πολύ καλύτερα να εγκαταστήσει κάποιο σταθμό φόρτισης και γι' αυτό βλέπουμε ότι είναι πιο λίγοι αυτοί που έχουν σταθμό φόρτισης, τουλάχιστον από αυτούς που ψήφισαν στη δημοσκόπηση, επειδή δεν είναι τόσο αναγκαίο, ας πούμε. Γιατί αυτό δεν χρειάζονται όλη την παραπάνω ταχύτητα. Βέβαια, βολεύει πολύ περισσότερο, γιατί απλά πας στο σπίτι και συνδέεις ένα καλώδιο και είσαι έτοιμος. Και ταυτόχρονα έρχονται με πιο έξυπνα συστήματα που μπορούν να... Κολλάω πάλι. Ναι, μπορεί να ρυθμίζουν πόσο ρεύμα θέλει να φορτίσει, ποια ώρα θέλεις να φορτίσει. Έχεις κάποια επιπλέον ωφέλη. Αλλά κυρίως τα ωφέλη είναι ποιοτικά και όχι τόσο πράγματα που δεν μπορείς να ζεις χωρίς αυτά. Και τώρα ας το προχωρήσουμε καλύτερα, γιατί έχει περάσει λίγο η ώρα. Ένας από τους τρόπους είναι να παντρέψουμε και φωτοβολταϊκά πάνω στη φόρτιση, έτσι. Ακριβώς. Ναι, ναι. Και ήταν και η απάντηση ενός στο πόλο ότι έχει αυτόνομο σύστημα και φορτίζει από τα φωτοβολταϊκά του. Και φορτίζει τη μέρα με τον ήλιο και Ελλάδα, κάνει καθαρά χιλιόμετρα. Έχουν κάνει κάποιες τέτοιες εγκαταστάσεις. Είναι αρκετά ενδιαφέρον. Άμα μπορέσω να συντονιστώ και να βρω εδώ τι ακριβώς πρέπει να επιλέξω τώρα, νομίζω αυτό. Για να δω, είναι σωστό. Ναι, είναι σωστό. Λοιπόν, σε αυτό το θέμα, τι έχουμε να πούμε. Έχουμε να πούμε ότι το να φορτίζει κανείς το αυτοκίνητό του απευθείας από ένα φωτοβολταϊκό σύστημα δεν είναι πάρα πολύ ρεαλιστικό σενάριο, διότι συνήθως δεν υπάρχει απαραίτητη ισχύς. Έτσι. Δηλαδή βλέπουμε εδώ πέρα ένα πάρκινγκ αυτοκινήτων, το οποίο έχει από πάνω μια στέγη, ένα φωτοβολταϊκό σύστημα. Δεν υπάρχει, δηλαδή αυτό το φωτοβολταϊκό σύστημα που φαίνεται εδώ σε αυτή τη φωτογραφία, ζήτημα να επαρκεί για να φορτίσει 2 αυτοκίνητα. Όχι παραπάνω. Επομένως δεν το συζητάμε. Έτσι. Και μιλάμε χωρίς να μπει συννεφάκι. Χωρίς να περάσει αεροπλάνο μπροστά από τον ήλιο, ας πούμε. Θα καταρρεύσει και μετά για να συντονιστεί πάλι θα χρειαστεί 2-3 λεπτά. Αυτή είναι η αλήθεια. Οπότε, κατά κανόνα, η φόρτιση των ηλεκτρικών αυτοκινήτων δεν γίνεται απευθείας από τα φωτοβολταϊκά, αλλά γίνεται μέσω ενός υβριδικού συστήματος. Ας πούμε, η Tesla τώρα, στους σταθμούς της, τοποθετεί μπαταρίες, είναι διασυνδεδεμένη σταθμή στο δίκτυο ηλεκτροδότησης και κάνει και κάποια φωτοβολταϊκά στέγαστρα με στόχο να γίνεται μια εξισορρόπηση του δικτύου. Εάν πλακώσουν πολλά αυτοκίνητα και θέλουν φόρτιση, να μπορούν να αποφορτίσουν από τις μπαταρίες και να μην υπάρχει μεγάλη επιβάρυνση στο δίκτυο. Όταν δεν υπάρχουν πολλά αυτοκίνητα μέσω των φωτοβολταϊκών, σιγά σιγά οι μπαταρίες φορτίζουν. Υπάρχουν πάρα πολύ εύκολοι τρόποι να προσεγγίσεις κάποιο τέτοιο θέμα και έξυπνοι τρόποι να προσεγγίσεις κάποιο τέτοιο θέμα και εννοείται ότι η Tesla είναι μπροστά σε αυτά τα πράγματα και τα προχωράει, έτσι. Μπορούμε να τα κάνουμε και στο σπίτι μας αυτά τα πράγματα. Δεν είναι, δηλαδή, μπορεί να έχεις διασυνδεδεμένο σπίτι, να βάλεις φωτοβολταϊκά στο σπίτι σου και να δίνεις προτεραιότητα να περιορίζεις την ισχύ φόρτισης του αυτοκινήτου κατά τη διάρκεια της μέρας και να του επιτρέπεις να φορτίζει μόνο με την περίσσια που έχεις από το φωτοβολταϊκό σου σύστημα. Να μην τραβάει δηλαδή τίποτα από το δίκτυο. Να πούμε... Μπορείς να έχεις ένα σύστημα... για πες, Βαγγέλη, τι... Να πούμε εδώ ότι στην ομάδα έχουμε ήδη ανθρώπους που εφαρμόζουν σύστημα φόρτισης με φωτοβολταϊκά. Βεβαίως. Εφαρμόζω το σύστημα φόρτισης. Και εσύ εγώ εφαρμόζω σύστημα φόρτισης του ποδηλάτου μου, του χλωκοπτικού και του αυτοκινητακίου για τα παιδιά έξω να παίζουν. Με φωτοβολταϊκά αποκλειστικά.
Έχουμε ανθρώπους όπως... Κόλπα είναι πολύ φίλοι. Θεσσαλονίκη νομίζω έχουμε ένα φίλο που έχει υλοποιήσει ένα τέτοιο σύστημα. Κοιτάξτε, έχουμε αυτά τα θέματα... Έχουμε επίσης το Carport, έτσι το έχουν ονομάσει. Είναι το, ένα σύστημα σαν αυτό που έδειξες, αλλά είναι για δύο οχήματα, με ένα στέγαστρο με φωτοβολταϊκά, το οποίο ήταν, είχε γίνει μια εφαρμογή και ισχύει ακόμα και δεν ξέρω αν το έχουν συνδέσει και με ανεμογεννήτρια ταυτόχρονα. Σαν και φυσικά μπαταρίες στο, στο ΠΑΔΑ, στο Πανεπιστήμιο Δυτικής. Κοιτάξτε, παιδιά, αυτά τα συστήματα τα οποία υποτίθεται ότι ένα φωτοβολταϊκό σύστημα με ή χωρίς μπαταρίες φορτίζει από κάτω 5-6 αυτοκίνητα, για μένα δεν είναι ρεαλιστικά. Έτσι. Αυτά είναι, ξέρω εγώ, πειραματικά και πιλωτικά και δεν συμμαζεύεται. Δεν είναι δηλαδή για τον απλό χρήστη. Αυτό θα το κάνω εγώ, θα το κάνει ο Ανέστης, θα το κάνει και εγώ, δεν ξέρω ποιος άλλος θα το κάνει. Είναι ένα σύστημα που έχει δοκιμαστεί, έχει μπει και στο PlugShare, έχουν και κάθε φορά που έρχεται ένα αυτοκίνητο που και φορτίζει εκεί πέρα, μαζεύονται δεδομένα. Έχει περιορισμούς όμως. Μπορεί, ναι, δεν το αποκλείω, δεν ξέρω. Ίσως να κάποια στιγμή να καλέσουμε ανθρώπους που γνωρίζομαι από το Πανεπιστήμιο εκεί να μας πούν 2-3 πραγματάκια. Να τους καλέσουμε εδώ. Μπορείς να το κάνεις πολύ πολύπλοκο, έτσι. Βλέπουμε εδώ, ας πούμε, σε αυτή την εικόνα, πόσο πολύπλοκο μπορείς να το κάνεις. Έχεις σκέπαστρα, τα οποία είναι συνδεδεμένα με ανεμογεννήτριες, με φωτοβολταϊκά, με το δίκτυο, φορτίζουν. Ταυτόχρονα ο άλλος από το σπίτι παράγει ενέργεια, στέλνει εδώ και εκεί, φορτίζει αυτό. Μπορείς να το κάνεις ακόμα πιο πολύπλοκο. Έτσι. Αν βάλεις και τα πρωτόκολλα επικοινωνίας και το τι, ναι, πόση ισχύ θα τραβήξει, όχι περιόριστο αυτοκίνητο και ναι, ασύρματο, δες πόσο έρχεται. Δηλαδή, δεν το συζητάμε. Μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Και αυτά θα τα δούμε μπροστά μας, εννοείται, τα επόμενα χρόνια. Και είναι πάρα πολύ σημαντικά και πρέπει να ασχολούμαστε, να τα παρακολουθούμε. Και χάσαμε τον Evans. Το χάσαμε και πριν λίγο, ξαναήρθε, θα τα καταφέρει πιστεύω. Α, εντάξει, η ηλεκτροκίνηση πάει αγκαζέ με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Το καλύτερο που μπορεί να κάνει σήμερα ένας χρήστης ηλεκτρικού αυτοκινήτου είναι να στήσει ένα σύστημα net metering, αν έχει αυτή τη δυνατότητα στο σπίτι του και μπορεί να βάλει φωτοβολταϊκά στη στέγη, γιατί αυτό είναι το πρόγραμμα τώρα που τρέχει. Από εκεί και πέρα, περιμένουμε το virtual net metering, το οποίο τι σημαίνει, ότι δεν στείνεις φωτοβολταϊκά στη στέγη, αλλά τα στείνεις σε ένα χωράφι που έχεις, ξέρω εγώ, στην Εύβοια ή σε μια άλλη περιφέρεια. Κάτι τέτοιο κάνουν τώρα κάποιες εταιρείες, νομίζω έχει μπει και ο Ήρωνας μέσα σε αυτό το χώρο, που κάνουν μια μορφή αποκεντρωμένου virtual net metering, το πρόγραμμα 1, όπως το ονομάζουν, το οποίο στην ουσία κάνει αυτό το πράγμα. Παίρνεις... γίνεσαι μέτοχος σε ένα μεγάλο virtual net metering σύστημα και υποτίθεται ότι αποκτάς τμήμα ενός μεγάλου φωτοβολταϊκού συστήματος του οποίου την ενέργεια χρησιμοποιείς για να φορτίσεις το αυτοκίνητό σου και για να σηκώσεις και το σπίτι σου, έτσι, τις παραγωγές του σπιτιού. Και υπάρχουν και άλλα προϊόντα ακόμα πιο σύνθετα, όπως είναι το Solar Plus Powerwall της Tesla στην Αμερική και μέχρι στιγμής υπάρχει και στο Ηνωμένο Βασίλειο, το οποίο σου εγκαθιστούν Powerwall στο σπίτι, φωτοβολταϊκά στη στέγη και γίνεται ένα balancing εκεί πέρα γενικότερο, πολύ ωραίο και έχουν και ωραία εφαρμογή που μπορείς να τα παρακολουθείς και τα λοιπά. Και κάτι αντίστοιχο κάνει τώρα και η Unis στην Ελλάδα, η οποία είναι η μητρική της Blink, που κάνουν κάτι αντίστοιχο και σου βγάζουν και ένα συγκεκριμένο, πώς να το πω, κάποια συγκεκριμένα αίτη απόσβεσης του συστήματος για να κάνεις αυτή την επένδυση. Έχει μεγάλο ψωμί αυτή η ιστορία και θα μας απασχολήσει οπωσδήποτε. Ναι, ένας άλλος φίλος επίσης είναι ο David Davis, το οποίο το σπίτι έχω πάει, ο οποίος έχει... ένα αρκετά μεγάλο σπίτι με κήπο, στο οποίο έχει φωτοβολταϊκά σε τρία σημεία. Πάνω στην ταράτσα του, σε ένα στέγαστρο στο οποίο έχει κάποια ηλεκτρικά Nissan Leaf, έχει και ένα μικρό, ας το πούμε έτσι, κάτι σαν φορτιστής έξω από τη μάντρα του, με μερικά φωτοβολταϊκά, αλλά στην ουσία αυτά δεν φτάνουν για να φορτίσουν ένα αυτοκίνητο.
Απλά το έχει εκεί πέρα σαν συμπληρωματικό μέσο. David, Άγγελε, ο David έχει προχωρήσει ένα βήμα παραπέρα, γιατί έχει εφαρμόσει και το vehicle του grid στην εγκατάστασή του. Ναι. Το vehicle του home, ναι, δηλαδή χρησιμοποιεί ίσως... τις μπαταρίες των Nissan και τις αποφορτίζει το βράδυ ή οπουδήποτε υπάρχει ανάγκη για να σηκώσει τα φορτία του σπιτιού. Αυτό δεν γίνεται κατά κανόνα τόσο απλά. Έχει κάνει μετατροπή στο αυτοκίνητο για να μπορέσει να το κάνει αυτό. Και... κάνει κάποιες μετατροπές. Γιατί ο εξοπλισμός είναι ίσως ακριβώς. Υπάρχει δυνατότητα να το κάνεις χωρίς μετατροπή, με ειδικό φορτιστή, με ειδικό εξοπλισμό, ο οποίος είναι πανάκριβος. Έτσι, έχει τεράστια ποσά αυτά τα πράγματα. Εντάξει. Γι' αυτό το έκανε και μόνος του άνθρωπος. Η Nissan έχει προχωρήσει σε αυτό το θέμα. Γενικά, από ό,τι ακούω, και το εφαρμόζει κυρίως στην Ιαπωνία. Οι Ιάπωνες, μετά την καταστροφή της Φουκουσίμα, είχαν υπολογίσει ότι μπορούσε να τροφοδοτηθεί ένα νοσοκομείο για αρκετές εβδομάδες με την ενέργεια που υπήρχε αποθηκευμένη σε ηλεκτρικά οχήματα. Και μετά από αυτό προχώρησαν αυτού του είδους την έρευνα. Και εντάξει, θα δούμε πού θα πάει. Πιστεύω ότι είναι κάτι ενδιαφέρον το οποίο αξίζει να ασχοληθούν οι εταιρείες ηλεκτρικών οχημάτων. Νομίζω έχουμε καλύψει τα θέματα. Έτσι δεν είναι? Τι άλλο έχουμε? Δεν έχουμε κάτι άλλο. Μετά ήταν αυτά που έλεγε ο Γιώργος στην αρχή. Μπορεί οπωσδήποτε έτσι, οποιαδήποτε στιγμή θέλει. Γιώργο, ρίξε λίγο μια ματιά στις σημειώσεις. Αν ξεχάσαμε κάτι, ήθελα λίγο. Επειδή καταρχάς το θέμα των νεώσιμων πηγών, και είχαμε ένα σημερινό περιστατικό στην ομάδα, να γυρίσουμε λίγο σε αυτά. Κοιτάξτε, παιδιά, η ομάδα είναι για την ηλεκτροκίνηση. Δεν χρειάζεται να εμβαθύνουμε σε πολιτικές, πώς το λένε, ατραπούς, να ξεφεύγουμε. Εδώ αυτή τη στιγμή οι τέσσερις που είμαστε μπορεί να έχουμε τελείως διαφορετικές πολιτικές, πώς το λένε, πολιτικά πιστεύω. Εγώ αυτή τη στιγμή με τουλάχιστον δύο εδώ στην ομάδα δεν συμφωνώ καθόλου. Αλλά δεν θέλω να αποκαλύψω τι είναι αυτή. Δεν είναι δυνατόν. Αλλά δεν χρειάζεται. Λίγο πιο χαλαρά κάποια τέτοια θέματα. Και επίσης να πω λίγο ότι τα καθαρά ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, και αν και κατά πόσον τα φωτοβολταϊκά τυφλώνουν τους πιλότους ή οι ανεμογεννήτριες σκοτώνουν τα πουλιά ή και εγώ δεν ξέρω τι άλλο, δεν αφορούν τη συγκεκριμένη ομάδα. Ίσως λίγο από πλαγίως, αλλά δεν είναι το θέμα μας αυτό. Δηλαδή, ανέβηκε σήμερα ένα θέμα και είχε 100 σχόλια. Οκ. Υπάρχουν άλλες ομάδες που είναι πιο σχετικές με αυτό το αντικείμενο. Βέβαια, να πω ότι θεωρώ ότι αυτοί που μας παρακολουθούν σήμερα δεν είναι σε αυτούς που σχολίαζαν. Αλλά εντάξει. Ενώ αυτούς που παρακολουθούν τώρα, κακώς τους μαλώνουμε εντός εισαγωγικών. Αλλά καλό είναι να υπάρχει αυτό. Αυτούς αυτοί που σχολίαζαν. Ναι. Λοιπόν, να συνεχίσω εγώ λίγο στο σενάριο που βλέπω. Απλώς είχαμε πει κάποια νέα τα οποία δεν αναφέρθηκαν την προηγούμενη εβδομάδα. Συγκεκριμένα, βέβαια, έχει να κάνει με φίλους της Τέσλα, οπότε θα τα πω πάρα πολύ σύντομα και γρήγορα, γιατί για να μην μονοπολεί το ενδιαφέρον, έτσι, μπορεί να μην ενδιαφέρει όλους. Το ένα είναι ότι έγινε το λεγόμενο refresh στο Model S και στο X και πιστεύω αυτό, αν και συζητιότανε, δεν ήταν τελείως αναμενόμενο. Δηλαδή, και υπήρχε και σχετικό άρθρο που έλεγε 23 του μηνός ότι είχε μιλήσει με showroom, δεν ήξερε κανένας τίποτα από τους πολιτές. 5 μέρες μετά βγήκε. Τέλος πάντων, στο διατάφτα εκεί που καταλήγουμε είναι ότι η Tesla πλέον, και αυτό έχει ένα ενδιαφέρον, βγάζει το πιο γρήγορο αμάξι παραγωγής, το Model S Plaid με tri-motor, το οποίο είναι γύρω στα 1020 άλογα, νομίζω το βγάζει, με εκπληκτικές επιδόσεις. Και με ένα, ένα κόστος το οποίο, αν πήγε, παίζει στην κατηγορία supercar, νομίζω δεν είναι παράλογο, είναι γύρω στα 120.000 ευρώ. Το θέμα είναι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει 0-102,1 δευτερόλεπτα. Επίσης το Plaid Plus που βγάζει έχει μία αυτονομία 837 χιλιόμετρα, από αυτή τη στιγμή είναι το αμάξι με τη μεγαλύτερη, για το 2021 θα είναι το αμάξι με τη μεγαλύτερη διαθέσιμη αυτονομία.
Έχει και διάφορα άλλα που είχα σημειώσει εδώ πέρα, αλλά νομίζω ότι μπορούμε να συνεχίσουμε γιατί είναι έτσι λίγο πιο εξειδικευμένο το αντικείμενο. Νομίζω λογικά το Blade Plus θα έχει μεγαλύτερη μπαταρία. Βασικά, σίγουρα θα έχει μεγαλύτερη μπαταρία. Όχι, είναι αυτό που σου λέω. Θα είναι για το 2021 τουλάχιστον το αμάξι με τη μεγαλύτερη αυτονομία, 830 χιλιόμετρα. Οπότε είναι πιθανό να δούμε 150 μπαταρία, δεν ξέρω. Πάντως, έχει μια πολύ μεγάλη διαφορά. Εντάξει, παιδιά, η Tesla... Το τιμόνι που βλέπουμε, ότι στην Ευρωπαϊκή... Πάει καθαρά στο θέμα της αυτόνομης οδήγησης. Γι' αυτό το λόγο έχει μέσα δύο οθόνες. Έχει επεξεργαστική ισχύ, εκτός από την αυτόνομη οδήγηση, έχει 10 τεραφλόπ, τα οποία είναι ισχύς ανάλογες του PlayStation 5. Έχει τρελά πράγματα. Έχει δύο οθόνες, ασύρματα χειριστήρια. Δηλαδή, όσο και να δυσκολεύεσαι να πιστέψεις ότι θα καταφέρουν την αυτόνομη οδήγηση, όλα αυτά που βάζουν στα αυτοκίνητα, τα βάζουν γιατί κάτι πρέπει να κάνεις όταν ταξιδεύεις και δεν οδηγείς και σε πηγαίνει το αυτοκίνητο, έτσι. Κάτι πρέπει να κάνεις. Υπάρχει μια άλλη φωτογραφία που έχει κανονικό τιμόνι στρογγυλό. Και ίσως να είναι επιλογή τελικά αυτό το τιμόνι. Νομίζω, επειδή Άγγελε και εγώ διάβασα σε διάφορα φόρουμ και διάφορα site, ότι νομίζω ότι δεν θα είναι πολύ χρηστικό το Yoke. Από ό,τι διαβάζω γενικά, σε χρήση πόλης, όταν χρειάζεται να κάνεις αναστροφή ή οτιδήποτε, δεν βολεύει το Yoke. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Μόνο το Yoke, παιδιά. Το πρόβλημα είναι ότι δεν έχει καν μπρος-πίσω, δεν έχει ταχύτητες. Δεν ξέρουμε ακριβώς πώς θα δουλεύει. Αν καταλαβαίνετε αυτοκίνητο. Το λέει από μόνο ότι τα ταχύτητα πρέπει να βάλει. Αν θες να πας μπροστά ή πίσω. Δεν ξέρω πώς αυτό θα είναι όπως τα αεροπλάνα, θα πηγαίνει στο τιμόνι προς τα μέσα ή προς τα έξω, ας πούμε. Δεν ξέρω τώρα αυτό. Θα καταλαβαίνει μόνο του από το AI. Μόνο του. Το κληρονομικό χάρισμα, λοιπόν. Θα δούμε. AI. Κάτι άλλο επίσης. Μια που βλέπαμε το εσωτερικό, είχα την ελπίδα ότι εφόσον πλέον δεν χρειάζεται το κεντρικό τούνελ μετάδοσης στα ηλεκτρικά οχήματα, ήλπιζα ότι θα επανέλθει ο πρόστιος καναπές εντός εισαγωγικών, όπου τα μπροστινά καθίσματα θα ενώνονται, θα είναι σαν ένας καναπές, ας το πούμε έτσι, ίσως με ένα ενδιάμεσο μπάκετ. Έτσι, κάπως αλλά τελικά αυτό δεν βλέπω να συμβαίνει, γιατί αυτό που έχει υπερισχύσει σχεδιαστικά είναι το ακουμπιστήρι, ας το πούμε έτσι, που υπάρχει ανάμεσα στα δύο καθίσματα, με χώρους για τα κινητά και για καφέδες και τέτοια πράγματα. Αυτό που λες, ναι, δεν το είχα σκεφτεί. Όντως, τώρα που το λες, έτσι είναι. Πάντως, να πω για το τιμόνι ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν επιτρέπεται έτσι το τιμόνι, δεν πρέπει να έχει ακίδες και καλά για να μην πιαστεί σε κανένα μανίκι, τέτοια. Οπότε, Ελλάδα δεν μπορούμε να παραγγείλουμε με τέτοιο τιμόνι, πρέπει να είναι ένα κιλό υποχρεωτικό. Ελλάδα και Ευρώπη, κακά τα ψέματα, αυτή τη στιγμή ούτε FSD υπάρχει, ούτε πολλές ευκολίες, αλλά το να σε πάει από τη στιγμή που θα βγεις στην Αττική Οδό, να σε φτάσει μέχρι τη Θεσσαλονίκη, να σε βγάλει στον Κόμβο και να σε φτάσει μέχρι τη Βέρεια στους αυτοκινητόδρομους, το οποίο το κάνει σήμερα στην Ευρώπη το σύστημα της Tesla. Βέβαια πρέπει να που και που να σμπρώχνεις το τιμόνι για να βλέπεις εκεί. Δηλαδή άπαξ και επιτραπεί από την νομοθεσία, αυτό θα μπορεί να το κάνει σήμερα το αυτοκίνητο. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Οδηγεί μόνο του στον αυτοκινητόδρομο. Αυτό εγώ πιστεύω ότι αρκεί. Για την... Έχουμε ένα σχόλιο από τον Μάνο Πολιούδη. Γίνεται το αυτόματο και θα έχει manual override για την OPISTEN μέσω του touchscreen. Yeah. Αλλά σε πολλές περιπτώσεις με τεχνητή νοημοσύνη μπορείς να προβλέψεις την κατεύθυνση. Περισσότερες λεπτομέρειες μπορούμε να δούμε εκτός σύνδεσης. Είδες τι ξεχάσαμε, Βαγγέλη, να πούμε, και Άγγελε. Ξεχάσαμε να πούμε ότι σήμερα θα κάνουμε κάτι τελείως διαφορετικό για όσους μας παρακολουθούν ακόμη. Σήμερα, μετά το τέλος του live, θα κοινοποιήσουμε εκεί που γράφετε τώρα τα σχόλια το σύνδεσμο για το δωμάτιο και θα μπορέσει όποιος θέλει να μπει, δηλαδή θα μπορούσαμε κάλλιστα να είμαστε 30 άτομα εδώ σε λίγο, μόλις κλείσει το live και να συζητάμε. Οπότε, μέχρι 50 άτομα.
50 άτομα, ναι. Να τσατάρουμε ασύστολα. Καλό θα ήταν να εξοπλιστεί τουλάχιστον με ακουστικά για να μην χάσουμε την μπάλα. Κάτι θέλω να πω, αλλά το ξέχασα. Για το γραφείο ένας φίλος, για το μισό full self-driving, να το σχολιάσουμε ή να το αφήσουμε. Αυτό είναι που είπα εγώ, ρε παιδί μου, ότι προς το παρόν το FSD δεν υπάρχει. Λέον, ναι. Και αλλά έβαλε πλέον νομίζω για μένα δεν αξίζει ούτε το μισό ούτε το ολόκληρο. Έτσι, το αμάξι έρχεται ήδη έτοιμο να έχει το auto steer και το adaptive cruise control και τουλάχιστον για τις ελληνικές συνθήκες, όπως το έχω δει εγώ αυτή τη στιγμή, είναι υπεραρκετό. Τώρα, αν θες να σε πηγαίνει από το α στο β και έχει αυτή τη δυνατότητα κάποια στιγμή μελλοντικά και με τις ελληνικές οδηγικές συνθήκες, θα το δούμε. Αλλά για την ώρα δεν νομίζω ότι ούτε το... Αυτά τα πράγματα τα κάνει τώρα ένας άνθρωπος ο οποίος εκτοξεύει ολόκληρα κτίρια στο διάστημα, έτσι. Οπότε, τι να συζητήσουμε τώρα. Κάποια στιγμή θα γίνει. Οπότε ακριβώς θα γίνει, δεν το ξέρουμε. Κάποια στιγμή θα γίνει όμως, αναγκαστικά. Αυτό είναι... Αυτό το πράγμα τώρα που αυτή τη στιγμή εκτοξεύεται έχει ύψος 60 μέτρα. Έτσι. Οπότε θα το κάνει. Φανταστείτε το ύψος μιας πολυκατοικίας, ας το πούμε έτσι, σε ύψος. Πάντως για μένα είναι και πολύ ψυχραιμή. Έτσι. Πώς δεν περίμενα να πέσει πάνω στον άλλο πύραυλο που ήταν κάτω στη γη, ας πούμε. Ήταν λίγο πιο κίνδυνο αυτό. Κοιτάξτε εδώ τι κάνει. Χορεύει. Περιστροφή αριστερά, έτσι ώστε να έρθει σε ευθεία οριζόντια πτήση. Πολυκατοικία ολόκληρη. Έχει σβήσει τους κινητήρες του και παίζει με τα πηδάλια σαν με τα πτερύγια. Σαν παραγκλάιντερ. Σε ελεύθερη πτώση. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Και υπάρχει τώρα κόσμος που αμφιβάλλει ότι θα καταφέρει το FSD. Δεν υπάρχει περίπτωση, θα το καταφέρει. Δηλαδή μπορεί να αργεί και εδώ βλέπουμε μία ακόμη αποτυχημένη προσγείωση αυτού του project. Και κατευθυνόμενη όση, έτσι. Πάντως, ακόμη αποτυχημένη. Εμένα η άποψή μου στο θέμα είναι ok, δεν αμφιβάλλει κανείς ότι θα τα καταφέρει. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρει μέσα στο 21, γιατί αυτό έχει πει. Αλλά το θέμα είναι ακόμα και έτσι, ακόμα δεν έχουν ανακοινώσει ότι το FSD είναι transferable. Δηλαδή μπορεί να το πάρεις τώρα. Έτσι και να μην μπορεί να το πάρει στο επόμενο σου αυτοκίνητο. Οπότε πιστεύω καταρχάς πρέπει πρώτα να ανακοινωθεί αυτό. Ότι θα μπορείς να το μεταβιβάσει χαμένη μέσα στον διοκτήτη. Θα βγει πολύ σύντομα σε συνδρομητική υπηρεσία και όλοι θα το γυρίσουν εκεί. Ναι. Έχει οπότε και πτερήγια εκεί. Τι λες με τα πτερήγια. Δεν τα είδες τα πτερήγια που τα ανοιγοκλίνει έτσι για τις αεροδυναμικά προβλήματα. Δεξιά-αριστερά λειτουργούν και ως πλάτος. Αεροδυναμικές επιφάνειες, οι οποίες ανάλογα. Λοιπόν, κάτι που ήθελα να προσθέσω στο προηγούμενο θέμα για το Play, απλώς είχε ενδιαφέρον για όλη την ομάδα ότι πλέον σε αυτά τα αυτοκίνητα και η 12V μπαταρία που χρησιμοποιείται για τα ρελέ θα είναι λιθίου. Δεν θα έχουμε δηλαδή πλέον το θέμα των παλιών lead acid μπαταριών, των οποίων είχαν μια διάρκεια κλασικά 3-4 χρόνια, ας πούμε, και χρειαζόταν να το αλλάξει. Αυτό δεν είναι κάτι επαναστατικό. Αλλά... Είναι μια βελτίωση. Λιθίου, οι οποίες αντικαθιστούν τη μολύβδου έτσι, και κρατάνε για 50 χρόνια. Η αλήθεια είναι ότι απορώ πως δεν έχει γίνει αυτό εδώ και αρκετά χρόνια. Γιατί, ας πούμε, ειδικά στις μοτοσυκλέτες και τα δίτροχα, κουβαλάς μόνιμα μια μπαταρία που έχει 2 κιλά βάρος και εκεί που έχεις μια μοτοσυκλέτα η οποία μπορεί να σου αποδίδει λίγο καλύτερα, κουβαλάς στην ουσία ένα βάρος το οποίο μάλιστα σε 2,5, μάλλον σε 3 χρόνια θα πρέπει να το αντικαταστήσεις. Εγώ πιστεύω ότι και μια μοτοσυκλέτα. Είναι καθαρά θέμα κόστους πάντως. Ναι, γιατί μια τέτοια μπαταρία για το αυτοκίνητο είναι γύρω στα 400-500 ευρώ αυτή τη στιγμή. Λυθείο. Και εγώ αυτό πιστεύω ότι είναι θέμα κόστους, αλλά κάποια στιγμή τώρα σιγά σιγά που οι μπαταρίες λιθίου το κόστος τους πέφτει, θα τις δούμε πλέον σε οχήματα μόνιμα, από τη μάνα τους που λέμε. Κοιτάξτε, παιδιά, το θέμα είναι το εξής. Οι μπαταρίες λιθίου, οι φτηνές μπαταρίες λιθίου, είναι οι μπαταρίες μαζικής παραγωγής που χρησιμοποιούνται στα λάπτοπ. Αυτές είναι μπαταρίες λιθίου. Είναι ακριβώς οι ίδιες με αυτές που παίζω και εγώ και μπαίνουν και σε ηλεκτρικά ποδήλατα κτλ. Αλλά έχουν κάποιους βασικούς περιορισμούς, όπως για παράδειγμα δεν μπορούν να φορτιστούν σε πολύ χαμηλές θερμοκρασίες. Αυτό για ένα αυτοκίνητο είναι απαγορευτικό, έτσι. Δεν μπορείς να μην φορτίζεις την μπαταρία τη 12V σε χαμηλές θερμοκρασίες. Οπότε υποχρεωτικά για τα αυτοκίνητα θα πας σε λιθίου σιδήρου, φωσφορικού κτλ. Στις LiFePO δηλαδή, που είναι και οι μπαταρίες που χρησιμοποιεί τώρα η Tesla στην Κίνα. Αυτές είναι πιο ευέλικτες στο θέμα του κρύου, οπότε αναγκαστικά θα πας εκεί. Αυτές είναι προς το παρόν πιο ακριβές από τις άλλες.
Υπάρχουν, να πω εδώ πέρα ότι... δεκάμονες μπαταρίες λιθίου μπορείς να βάλεις και σήμερα στο αυτοκίνητό σου. Εννοείται, μπορείς να αντικαταστήσεις τη μολύβδο με λιθίου. Και για το Model 3 ισχύει, ναι. Απλώς λέω ότι θα είναι στάνταρ πλέον. Θέλω να πω ότι δεν έχουν επικρατήσει στα συμβατικά αυτοκίνητα επειδή δεν έχουν μεγάλα ρεύματα αποφόρτισης. Όχι, έχουν. Μια χαρά μεγάλα έχουν. Σε σύγκριση με τις μολύβδου. Έχουν πολύ μεγάλα ρεύματα. Οκ, τώρα το πρέπει να πεις. Ναι, κάτι, συγγνώμη. Για τη μίζα έχεις δίκιο. Έτσι. Για τη μίζα εννοώ. Για να σου δώσει 400 και 500 αμπέρ που κάποια αυτοκίνητα χρειάζονται μια μπαταρία λιθίου, θα πρέπει να είναι αρκετά ακριβή. Ναι. Αλλά στα EV δεν χρειάζεται τέτοια ρεύματα. Στα EV χρειάζεται... Έχουμε σημαντικά. Ο Τζόρτζ Τζιλίλης την έχω αλλάξει ήδη στη μηχανή με λιθίου. Ναι, και πολλοί μοτοσυκλετιστές αλλάζουν τις μπαταρίες τους όταν είναι να τις αλλάξουν με λιθίου. Κερδίζεις καταρχήν από το βάρος και μόνο, κερδίζεις απόδοση. Μικρότερη κατανάλωση καυσίμου. Τέλος πάντων, θα το δούμε πώς θα εξελιχθεί. Ο Μάνος μας λέει είναι μεγάλη συζήτηση για τα θερμικά. Οι μπαταρίες starter έχουν πολύ συγκεκριμένο προφίλ, operation προφίλ. Στην εκκίνηση τραβάνε πάρα πολλά αμπέρ για λίγο διάστημα. Ναι, ισχύει. Επίσης, όπως είπε ο Δήμαρχος, cold start γονατίζει τις λιθίου. Σε ηλεκτρικό δεν έχεις το cold cranking. Την ψυχρή εκκίνηση. Ναι, στην ψυχρή εκκίνηση οι λιθίου γονατίζουν. Ισχύει αυτό και με κάποιο τρόπο πρέπει... Ίσως με κάποιο πυκνωτή, δεν ξέρω. Άρα, ηλεκτρολόγε, Άγγελε, μπράβο, μεγάλε, το βρήκες. Σούπερ capacitors. Ναι, με κάποιο σούπερ capacitor, τέλος πάντων, να μπορείς να... Λοιπόν, έχουμε κάποιο άλλο θέμα, κάνουμε... το οποίο θέλουμε να συζητήσουμε... Να ρωτήσω εγώ... Έχω ανοιχτό το μικρόφωνο. Ωραία. Τον Γιώργο, είχε μία εμπειρία με το Τέσλα και επίσκεψη στο... Ναι, υπάρχει και μία ερώτηση για το σέρβις, οπότε να σου πω αυτά που είχα προετοιμάσει εγώ. Καταρχάς, η εμπειρία της αγοράς του Tesla Model 3 στην Ελλάδα, το συζητήσαμε λίγο στην αρχή. Και αυτό έλεγα, ότι ουσιαστικά είμαι case study για το Υπουργείο, γιατί όντως εκεί το πρόγραμμα δούλεψε. Οι λόγοι του είπα, ήταν γενικά και το κόστος στα φορολογικά κινήτρα και επίσης ότι όταν είδα, ας πούμε, τις επιδόσεις και τα νούμερα του Model 3, ουσιαστικά αγόραζα ένα supercar. Γιατί εντάξει, ένα αμάξι που έχει 4,4%, αν μη τι άλλο είναι πάρα πολύ γρήγορο, σε ένα προσιτό κόστος. Αγοράζω σε ένα μεγάλο οικογενειακό. Με βοήθησε πολύ οι συζητήσεις στην ομάδα της ηλεκτροκίνησης στην Ελλάδα και στο Tesla Fans. Και έτσι προχώρησα στην παραγγελία. Από εκεί και πέρα ήταν εμπειρία η παραγγελία, γιατί η Tesla έχει ένα θέμα με τους χρόνους παράδοσης. Ουσιαστικά δεν νομίζω ότι τους κρατάει ποτέ. Δηλαδή, εγώ το είχα κάνει και θέμα, το ανέβαζα, ας πούμε, και τους τρόλαρα, γιατί έλεγα ότι πήγα στο τέλος Οκτωβρίου να παραγγείλω ένα Model X 7 θέσιο κόκκινο με κρέμ σαλόνι και μου έλεγε ότι θα μου το παραδώσει τον Νοέμβριο. Όπως και έγινε με τον χρόνο παράδοσης, ο οποίος πήγαινε συνέχεια πίσω. Στην αρχή, δηλαδή, αφού είχε μπει η παραγγελία, μου είχαν πει μέσα Νοεμβρίου, τέλος Νοεμβρίου, 10 Δεκεμβρίου, 20 Δεκεμβρίου. Τελικά φτάσαμε να καταφέρω να πάρω το αμάξι λίγο πριν την αλλαγή της χρονιάς. Ήταν πραγματικά, το πήρα 31 του μηνός. Και αυτό ήθελα να πω και να πειράξω τους φίλους που δεν πήραν και δεν περιμένουν, ότι παιδιά, περιμένετε από τον. Από το Σεπτέμβριο έχετε βάλει παραγγελίες και περιμένετε αμάξια, αλλά είστε γατάκια. Γιατί τώρα εγώ αν μπω, ας πούμε, και παραγγείλω long range αυτή τη στιγμή Model 3, πάλι μου δίνει παράδοση Μάρτιο. Εσείς περιμένετε από το Σεπτέμβριο, αλλά αν πάω και το παραγγείλω εγώ τώρα το Φεβρουάριο, πάλι μου δίνει παράδοση Μάρτιο. Ναι, αλλά πότε θα το πάρω. Πότε θα έρθει εν τέλει. Γιατί και τον... Μα εννοείται τότε, αυτό είναι το σημείο μου, ότι δεν υπάρχει περίπτωση όταν περιμένουν άλλα 300 άτομα πριν από μένα. Να βάλουμε μια ζωντανή μετάδοση στο Marine Traffic να δούμε πού βρίσκεται το πλοίο. Μισό λεπτό και όπως έχετε καταλάβει, παιδιά, η σημερινή εκπομπή έχει πάρα πολύ Tesla, επειδή είναι ο Γιώργος.
Μήπως έχεις, Γιώργο, να μας κάνεις και καμία αποκάλυψη σχετικά με κάποιες επίσημες, πιο σωστές κινήσεις, ή να το αφήσουμε για κάποια άλλη στιγμή αυτό? Νομίζω δεν είναι η ώρα τώρα. Όχι, αυτό θα το συζητήσουμε σε μια Άγγελε, επόμενη εκπομπή. Το βρήκαμε στο πλοίο. Με το θέμα του Supercharger Review βίντεο. Όχι ακόμα, αλλά θα γίνει σύντομα. Μάλιστα, δεν ξέρω αν θέλει να συμμετέχει κάποιος φίλος με Τέσλα. Έχω ετοιμάσει και γι' αυτό κάτι αυτή τη στιγμή, ναι. Γιατί το δοκιμάσαμε, θα το αναφέρω. Απλώς για να συνεχίσω, στη συγκεκριμένη δική μου εμπειρία, είχα ζητήσει να κάνω test drive. Εντάξει, κατά μία έννοια φταίω και εγώ, γιατί με παίρνει ο sales advisor να κανονίσουμε test drive την Παρασκευή. Ήταν κάποια στιγμή τον Οκτώβριο, εκεί δεν μπορούσα, είχα κάτι άλλο. Του λέω, ας το αφήσουμε την επόμενη εβδομάδα. Μετά έγινε το lockdown, test drive δεν έκανα. Το πήρα τα μάξι χωρίς να έχω κάνει test drive. Ευτυχώς δεν βγήκε γουρούνι στο σακί. Μου κάνει εντύπωση πάντως που φίλοι με Tesla δεν γνωρίζαν το Supercharger Review. Να πούμε λίγο τι είναι αυτό. Βεβαίως. Το Supercharger Review είναι μια ιδιωτική προσπάθεια που ξεκίνησε θέλοντας να γίνει μια καταγραφή των φορτιστών ταχείας φόρτισης της Tesla παγκόσμια. Δημιουργήθηκε λοιπόν ένας χάρτης όπου μπήκαν διάφορες πινέζες και από εκεί και πέρα ο κάθε φίλος της ηλεκτροκίνησης ή της Tesla μπορεί να πάει να επισκεφτεί αυτούς τους superchargers, να τραβήξει ένα σύντομο βιντεάκι οριζόντιο, όχι κάθετο, όπως λένε, και να το ανεβάσει στο YouTube και από εκεί να στείλει το link σε αυτόν τον χάρτη. Έτσι, οι φίλοι που ενδιαφέρονται να κάνουν η Now You Know, που είναι γνωστή στο διαδίκτυο που κάνουν βίντεο για ηλεκτροκίνηση. Είναι YouTubers, αλλά είναι ταυτόχρονα και επενδυτές στην Tesla και έχουν δημιουργήσει αυτόν τον χάρτη όπου μπορούμε να δούμε τους σταθμούς superchargers της Tesla και όποιος φίλος θέλει μπορεί να γυρίσει ένα βίντεο σε αυτούς τους superchargers, ένα βίντεο review. Αλλά δεν έχει review. Κάνει μια παρουσίαση στους superchargers, λέει πόσες θέσεις έχει και κυρίως αναφέρει τι υπάρχει τριγύρω. Αν υπάρχει κανένα ωραίο τοπίο που αξίζει να σταματήσουμε, αν υπάρχει κάποιο εστιατόριο για να φάμε ή να πιούμε, αν υπάρχει κάποιο ξενοδοχείο για να μείνουμε, όλα αυτά συντελούν στη βαθμολογία των σταθμών. Αν δηλαδή είναι προσβάσιμη εύκολα από το δρόμο ή όχι, όλα αυτά μετράνε και οι ανθρώποι που κάνουν αυτά τα reviews δίνουν και μια υποκειμενική πάντα βαθμολογία, έτσι. Πού είναι, ρε παιδιά, και ένα τέτοιο review. Τα reviews δεν βρίσκουν ένα σταθμό που να έχει review. Νομίζω ότι μπορείς να τα δεις. Α, να. Εδώ στην Ευρώπη υπάρχει... Αυτός έχει ένα review εδώ. Κάνει ένα απλό βιντεάκι, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Ναι, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Μπορεί να γυριστεί εύκολα με ένα κινητό. Και το ανεβάζουν και στην εκπομπή τους μετά αυτοί που κάνουν εβδομαδιά. Έχει πλάκα. Αυτό είναι. Άγγελε, κάποιος ρωτάει αν θα σε δουν τη Δευτέρα. Κάποιος ρωτάει τι. Αν θα σε δουν τη Δευτέρα. Πού. Ο Ρούντολφ σε ρωτάει αν θα σε δούνε τη Δευτέρα. Οκ, okay, δεν ξέρω. Όχι, Γιώργο, στην Αθήνα δεν έχουν κάνει Supercharger Review και αυτό λέμε τον Άγγελο, που υποτίθεται ότι είναι η δουλειά του, να πάει να κάνει κάτι. Θα κάνουμε ένα Supercharger Review και ενδεχομένως θα επικοινωνήσω εγώ με διάφορους φίλους για να πάμε επί τόπου. Απλά να ξέρεις, Άγγελο, ότι αν το καθυστερήσεις πολύ, θα σε προλάβει όσον ο Γιώργος. Λες να έρθει από την Πάτρα ή το πολύ να συνεργαστούμε. Ποιος ξέρει, να του στείλουμε πλάνα. Είναι ελεύθερος επαγγελματίας. Μπορεί να πάει να αργό σε όλη την Ελλάδα. Δεν έχει COVID restrictions. Μισό λεπτό τώρα, εγώ κοιτάζω να βρω το Marine Traffic. Συνεχίστε εσείς. Να το βρήκα. Λοιπόν, οκ, okay, ξεκινάω το link. Θέλω να πω στα γρήγορα ότι αν κάποιος θέλει να βοηθήσει τον Άγγελο στο
review, supercharging review και έχει Tesla στην Αθήνα, να μιλήσει μαζί του για... Ναι. Το λέει ο Γιώργος ο Τσελίστα, αυτή λέει η Δευτέρα για supercharging. Η Δευτέρα, το μεσημέρι μπορώ, είναι η αλήθεια. Τη Δευτέρα... Από Τρίκαλα θα κατέβει, δεν ξέρω. Νομίζω ότι προλαβαίνει και ο Κρίς και ο Τσαλίδης να κάνει μια έναρξη του επαγγέλματος σαν λέδρος επαγγελματίας για να αρχίσει και αυτό να οργώνει τη χώρα. Γιατί όχι? Λοιπόν... Να πω στα γρήγορα, το ξέχασα, ήθελα από την αρχή. Βασικά, ένα ευχαριστούμε που σήμερα είμαστε 47, γύρω στο, βασικά, είμαστε σταθερά πάνω από 45 άτομα που παρακολουθούν. Και... Ναι. Και αυτό είναι αρκετά ευχάριστο, γιατί σημαίνει ότι... Το είχε υποσχεθεί ο Γιώργος. Κάθεστε να μας ακούσετε κιόλας, οπότε είναι καλό αυτό. Λοιπόν, ήθελα να πω, ένας φίλος λέει εδώ πέρα μια φωτογραφία με όλα τα stalls κατηλημένα στα superchargers. Την Παρασκευή είχαμε κάνει κάποια προσπάθεια να γίνει αυτό, γιατί πήγαμε να φορτίσουμε. Απλώς έγινε κάποια συνεννόηση, τελικά δεν ήρθαν όλοι. Θα ήμασταν 5, βέβαια πάλι δεν συμπληρώναμε εξάδα, γιατί αυτή ήταν η ιδέα, να είμαστε μισή ντουζίνα. Ίσως μια επόμενη φορά. Βαγγέλη, δεν ξέρω κάτι ήθελες να πεις, έλεγες. Θα κοινοποιώ ότι το που βρίσκεται το καραβάκι μας, το οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο οχηματαγωγό, έτσι, το Glovis Captain, το οποίο για να κάνουμε ένα zoom out, να δούμε πού ακριβώς βρίσκεται, νομίζω είναι στα στενά της μάχης αυτή τη στιγμή. Ναι, είναι ανάμεσα στην Αγγλία και τη Γαλλία και πλησιάζει με root forecast, για να δούμε. Θα περάσει από το Καλέ, από τη Δουκέρκη και θα έρθει κάπου στο Croc Heist, το οποίο είναι πού? Είναι στο Βέλγιο. Μάλλον. Πάει για το Βέλγιο, λοιπόν, το Croc Heist, και από εκεί πέρα τα αυτοκίνητα θα μπουν σε άλλα μικρότερα οχηματαγωγά ή δεν ξέρω πώς ακριβώς και θα φτάσουν στη Δανία, όχι, στην Ολλανδία θα φτάσουν, όπου θα εξεταστούν περισσότερο από το εργοστάσιο που έχει εκεί πέρα η Τέσλα και θα σταλθούν στην υπόλοιπη αγορά. Λογικά, αν ισχύουν αυτά που μας έχουν πει οι Tesla Advisors, ένα άλλο οχηματαγωγό μετά θα ξεκινήσει, όπου θα έρθει για τον Πειραιά και από εκεί στην FMS, όπως ακριβώς έγινε και τα Χριστούγεννα, έτσι, το Δεκέμβρη εννοώ. Παιδιά, κάτω εκεί έχει ένα κουμπάκι που κάνεις mute. Οπότε όταν κάποιος θέλει να γράψει κάτι στον υπολογιστή, μπορεί να πατήσει το κουμπάκι για να μην ακούγονται τα πλήκτρα. Άγγελε, θέλω να πω ότι πολλές λεπτομέρειες ξέρεις. Μήπως έχεις παραγγείλει Τέσλα και δεν μας το λες. Μετοχές. Δεν τα λέμε αυτά. Ακόμα καλύτερα. Θέλω να δοκιμάσουμε κάτι τώρα που είναι και πολύ μέσα. Υπάρχει, όσοι παρακολουθούν από κινητό, σίγουρα, υπάρχει επιλογή για να στείλουν, όπως γράφουν τα σχόλια, δίπλα από τα σχόλια, έχει μια επιλογή για like, για καρδούλες, για λυπάμαι, έλεος κλπ. Αυτά δεν είναι πάνω στο βίντεο, αλλά είναι... Τα βλέπουμε εμείς μόνο, τα βλέπετε κι εσείς που μας τα στέλνετε. Και θέλω να δοκιμάσουμε αν λειτουργεί, δηλαδή, αν υπάρχει κάποιο θέμα που συμφωνείτε, που σας αρέσει και αυτά, μπορείτε να αντιδράτε. Για πατήστε τώρα όλοι μαζί ένα like εκεί, πέτε, τακ, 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 όπως κάνουμε, να δούμε. Ναι, να δούμε, να υπάρχει μια επιπλέον ανάδραση. Φαίνεται, να δουλεύουν σωστά. Ωραία, δουλεύουν σωστά. Χαρά. Θα το εντάξουμε. Και ποιος το πατάει. Α, μάλιστα. Βλέπουμε αν είναι φίλοι μας, όμως. Ναι, τους φίλους μόνο. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Και αυτά λογικά δεν γράφονται στο offline, οπότε είναι για μεταξύ μας. Μα στέλνει καρδούλες, δεν ξέρω εδώ τι συμβαίνει, παιδιά. Νομίζω, Γιώργο, εσύ έχεις τελειώσει αυτά που ήθελες να πεις για την εμπειρία σου. Δεν έχω τελειώσει, έχω αρκετά ακόμα. Πάντε, παιδιά. Κάπως δεν βγήκε. Προχώρησε το. Λοιπόν, το επόμενο που είχα γράψει ότι θα μιλούσα ήταν ένας μήνας συμβίωση, λοιπόν, 40 μέρες με το Model 3. Έχω κάνει 1.336 χιλιόμετρα. Το ένα σημείο είναι ότι γενικά
Ένα άγχος, χάσαμε το Θάνο, τι γίνεται. Ένα άγχος κλασικά με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα είναι η φόρτιση, το οποίο αποδεικνύεται, ας πούμε, να είναι πάρα πολύ χαλαρό. Δηλαδή, φορτίζω μία φορά την εβδομάδα, κάνω αυτό γύρω στα 300 χιλιόμετρα την εβδομάδα και φορτίζω μία φορά την εβδομάδα. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω, νιώθω και πάρα πολύ τζαμπατζής, ας πούμε, γιατί έχει γίνει ότι περίπου από την τελευταία μέρα, τώρα τις τελευταίες 20 μέρες, ουσιαστικά δεν έχω φορτίσει καθόλου σπίτι. Δηλαδή, μία φορά φόρτισα στην Blink λίγο πριν να αρχίσουν οι χρεώσεις. Την άλλη φορά πήγα στο σέρβις της Tesla, την επόμενη εβδομάδα μου το φορτίσαν εκείνη. Χθες πήγα στο Supercharger. Την έχω βγάλει ψιλοτσάμπα, ας πούμε. Ντρέπομαι λίγο, εντάξει. Τώρα, η εμπειρία για το... Πραγματικά, δηλαδή, όποιος το σκέφτεται, πιστεύω, αν δεν το οδηγήσεις, δεν μπορείς να το καταλάβεις και να το ζήσεις. Τουλάχιστον το Model 3 είναι ένα πολύ εξελιγμένο ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Είναι, πιστεύω, τα καλύτερα που κυκλοφορούν, δηλαδή, σε μια προσιτή τιμή. Είναι πάρα πολύ γρήγορο. Εν τω μεταξύ, είναι και πολύ στην οδήγηση. Θες να πας με χαλαρούς ρυθμούς, πηγαίνεις. Θες να πας πιο γρήγορα, είναι απλώς πόσο θα πατήσεις, ας πούμε. Έχει πάρα πολλές ευκολίες, όπως είναι τα τύπου της χρησιμοποιώ, τα θερμαινόμενα καθίσματα, το autopilot που λέμε, το οποίο έρχεται ως στάνταρ να έχει το adaptive cruise control και το auto-steer να σε κρατάει μες στη λωρίδα σου, επίσης είναι χρήσιμο και δουλεύει αρκετά καλά στην εθνική που κατεβαίνω κάθε μέρα. Αυτό, δηλαδή, αυτό που συζητήσαμε, η εμπειρία είναι ότι αν το δοκιμάσεις δεν γυρίζεις πίσω σε θερμικά, πιστεύω, είναι πολύ δύσκολο αυτό. Και επίσης είχα... Όλη εκπομπή θα φωνάξουμε και τον Γιώργο, τον Συνογιώργο, αφού θα έχει παραλάβει το ID3, που έχει παραγγείλει ο ίδιος, γιατί ο Γιώργος δυσκολεύεται, ο Γιώργος Καρακατσάνης, δυσκολεύεται πολύ να καταλάβει για ποιο λόγο κάποιος μπορεί να χωράσει το ID3 και να μην δώσει λίγα επιπλέον λεφτά να πάρει το Model 3. Οπότε θα γίνει αυτή η συζήτηση. Όχι μόνο αυτό, προσπαθούσε να πείσω το Συνογιώργο να ακυρώσει και να πάει να πάρει το Model 3 στα range. Δεν τα κατάφερα, αλλά το προσπάθησα. Επικό debate. Κοίταξε, ο Γιώργο. Ναι, νομίζω θα είναι. Δεν κατάλαβα, εμπιστεύεται Volkswagen, εμπιστεύεται Γερμανία. Τι εμπιστεύεται, αφού δεν τον πειράζω τώρα. Δηλαδή, μας ανεβάζει θέματα για την τεχνολογική ανωτερότητα του Tesla. Αυτό το είπα. Άρα μας λένε τα μάτια σου και άλλα καρδιά σου. Θα το δούμε live, παιδιά. Θα είστε οι δυο σας και θα σας βάλουν και απέναντι, έτσι. Επίσης, ήθελα πολύ σύντομα να πω κάτι που μου έκανε εντύπωση. Χρειάστηκε, έχω ακόμα ένα θερμικό αυτοκίνητο, γιατί είχα απολογίσει να το πουλήσω, αλλά τελικά δεν μου έχει... Αποχώρησε από το δωμάτιο. Τι έγινε? Όχι τίποτα άλλο, αλλά έχουμε και στα σχόλια ότι δεν μιλήσαμε, λέει, για την εμπειρία του Service Center. Του ελληνικού service center, το οποίο... Το service center στην Ελλάδα δεν έχει ανοίξει ακόμα επίσημα. Δεν λειτουργεί δηλαδή κανονικά. Δεν θα μπορούσε τώρα κανείς να σχολιάσει πάνω σε αυτό το θέμα. Θα περιμένουμε να ανοίξει, να γίνουν τα εγγένεια, να περάσουμε για λουκανικοπιτάκια κτλ. Και τότε θα μπορούσαμε να δημοσιοποιούνται κάποια πράγματα. Κάποιοι φίλοι είχαν εμπειρία, αλλά δεν είναι τώρα τόσο απαραίτητο αυτή τη στιγμή να το συζητήσουμε. Επειδή δεν είναι επίσημο, βασικά, γι' αυτό. Αν ήταν κάτι επίσημο. Ο Γιώργος, στο μεταξύ, βγήκε τώρα και ήθελα να του πω να αναφερθεί σε αυτό, αν έχει κάποια εμπειρία. Δεν πρέπει να έχει εμπειρία. Δεν έχει. Εσύ το ίδιο. Δηλαδή, το πήρε ο άνθρωπος. Ξεκλείδωσε το δωμάτιο, Ευαγγελμίου, που προσπαθεί να πει. Όχι. Όχι, το έστειλα μήνυμα και δεν γεμίζει. Μάλιστα. Το... Οπότε πρέπει να χάσει το ίντερνετ, ναι. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, θα μπορούσαμε να τελειώσουμε το live αυτή τη στιγμή. Πριν το τελειώσουμε, Βαγγέλη, θα να δοκιμάσεις να ανεβάσεις λίγο στο εκεί που συζητάνε, που ανεβάζουν τα σχόλια, το link του δωματίου. Οπότε κλείνουμε το live. Ναι, και να πω ότι, επειδή παρακολουθούμε 42 άτομα, πώς είμαστε, μπορείτε να μπείτε και όλοι όσοι παρακολουθούτε στο live. Γιατί δεν ξέρω που με χάσατε, τι έλεγα. Γιατί εγώ μιλούσα, αλλά δεν... Ναι, Γιώργο, και τώρα συζητήσαμε να κλείσουμε το live και να το γυρίσουμε στο public, να μπει μέσα κόσμος, ό,τι να θέλετε, κάνουμε δεν, από κοινού συζήτηση. Δεν ξέρω, εγώ απλώς επειδή, τέλος πάντων, απλώς για να κλείσω αυτό που έλεγα, γιατί ρώτησε κάποιος φίλος,
Το service της Tesla δεν είχε ανοίξει ακόμα. Εγώ είχα ένα πρόβλημα με την κάμερα και με εξυπηρετήσαν. Ουσιαστικά δεν επιτρέπεται να μπει κανένα αμάξι μέσα, ό,τι και εγώ πήκα. Και ήρθαν και πήραν το αυτοκίνητό μου, μου δώσαν αμάξι εξυπηρέτησης και πήγαν, το φτιάξανε και με το ξαναφέρανε. Ακόμα το service δεν είχε ανοίξει επίσημα, οπότε δεν μπορείς να πας εκεί πέρα μέσα. Η εμπειρία σου ήταν πολύ καλή εμπειρία. Δηλαδή. Ήταν εξαιρετική, μπορώ να πω. Δηλαδή, τα παιδιά ξέρουν πολύ, πολύ καλά το αντικείμενο, οι service advisors. Και επίσης, αυτή τη στιγμή, επειδή ίσως είναι και λίγα τα αυτοκίνητα, η ποιότητα του service ήταν πάρα πολύ καλή. Δηλαδή, κοίταξαν όλα τα θέματα που τους είχα πει από την παράδοση. Μου πλήναν το αυτοκίνητο, μου το φορτίσανε. Ό,τι τους είπα, το κοιτάξανε, μου το φέρανε πίσω. Ήταν πραγματικά μια πολύ θετική εμπειρία και τους ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Άντε. Ορίστε. Ωραία. Δεν νομίζω σε θερμικό αυτοκίνητο όταν το πας για service μετά στο επιστρέφουμε γεμάτο με Jaguar. Εντάξει, νομίζω δεν είναι συγκρίσιμο. Και επίσης ένα τελευταίο... Σου βάλανε σωστά ηλεκτρόνια ή μήπως τίποτα βάλανε ό,τι βρήκανε. Όταν βάλανε τα βίζα, δεν νομίζω. Εντάξει, καλά πήγαινε μετά. Ένα τελευταίο, έχω άλλα δύο θέματα που ήθελα να μιλήσω, αν θέλετε, πριν. Το ένα είναι η εμπειρία με τους superchargers που είχαμε χθες, θα είμαι συνοπτικός, και το άλλο είναι επίσης για την παράδοση. Δεν ξέρω αν αυτό έχουμε χρόνο να τα πούμε, για την παράδοση του αυτοκινήτου. Στο θέμα του supercharging, πήγαμε χθες, αυτό που είδαμε ήταν ότι από 8% μέχρι 90% στο supercharging έκανε 49 λεπτά, δηλαδή πήρα 62 κιλοβατόρες ενέργειας μέσα σε 49 λεπτά. Η μέγιστη ισχύ ήταν 120 κιλοβάτ, αυτή είναι η μέγιστη ακόμα και από άδεια μπαταρία. Και η μέση ισχύ, όπως την υπολόγισα, ήταν 76 κιλοβάτ, γιατί δεν ξέρω αν είναι το supercharger, το battery management, αλλά ρίχνει όσο ανεβαίνει το state of charge, αρχίζει και ρίχνει την ισχύ για να προστατεύσει τη διάρκεια ζωής στην μπαταρία. Της μπαταρίας. Οπότε εκεί ο χώρος, αυτό ήθελα να πω, στο Golden Hall είναι αρκετά καλός. Δηλαδή, τις φωτογραφίες δεν φαινόταν τόσο. Καταρχάς υπάρχει 24-ωρη φύλαξη, δηλαδή μπορεί να πας να αφήσεις το αυτοκίνητό σου εκεί πέρα, να πας μέσα στο Golden Hall, να κάνεις τα ψώνια σου για 30-40 λεπτά όσο θα χρειαστεί και να γυρίσεις και είναι κάποιος εκεί και παρακολουθεί το χώρο. Υπάρχει πόρτα από το πίσω μέρος που μπορεί να μπει κατευθείαν μέσα. Δεν χρειάζεται να πας γύρω-γύρω και τα λοιπά που ρωτήθηκε. Πολύ ωραία. Αυτό είναι το Δεν μου λες, κάτι που με ενδιαφέρει για αύριο, για το βίντεο. Κάποιος που δεν έχει Τέσλα και μπει μέσα και αρχίσει και τραβάει ένα βίντεο, ας το πούμε έτσι, θα έχει πρόβλημα με τους φύλακες. Γι' αυτό θέλω να πάω με... Νομίζω πως όχι. Πάσε, ρε παιδί μου, εκ μέρους του παγκοσμίου Τέσλα φαν και τα λοιπά. Δεν έχω πρόβλημα, θα ξέρω τι θα κάνω. Έχω και κάρτα. Και κάρτα δημοσιογραφική, δεν είναι θέμα, αλλά καλό είναι. Επίσης, δεν ξέρω, αναφέρθηκε αυτή τη στιγμή οι φορτιστές είναι δωρεάν και ανοιχτοί. Δεν ξέρω βέβαια αν δουλεύουν για άλλα αυτοκίνητα. Γιατί αναφέρθηκε ότι είχαν δοκιμάσει στο εξωτερικό και μπορούσαν να φορτίσουν που υποστηρίζουν το CCS. Δεν ξέρω, θα μπορούσε κάποιος να κάνει μια δοκιμή. Ναι. Εντάξει. Ναι, το τελευταίο θέμα που ήθελα να καλύψω, που έχει αρκετά ενδιαφέρον για πολλούς φίλους που περιμένουν να πάρουν τα αυτοκίνητά τους, είναι το delivery των Tesla, η παράδοση. Δηλαδή, τι γίνεται εκεί, γιατί είναι μια ιστορία τρόμου, ας πούμε. Άμα δεις τα βίντεο στο εξωτερικό, έχουν διάφορα προβλήματα. Επίσης, εγώ είχα εκεί, ας πούμε, είχα αγχωθεί, είχα κατεβάσει οδηγούς, χαρτιά, ιστορίες, διάβαζα, έβλεπα κτλ. Και στο τέλος καταλήγω τελικά ότι εντάξει, όλα αυτά δεν είχαν νόημα. Καταρχάς, το αυτοκίνητο θα ελεγχθεί από την Tesla, εδώ τα παιδιά του service, πριν παραδοθεί. Και επίσης, το άλλο σημείο είναι ότι σαν ιδιοκτήτης έχεις δικαίωμα τα πρώτα 1.600 χιλιόμετρα να αναφέρεις οποιοδήποτε πρόβλημα νομίζεις ότι μπορεί να προέρχεται από το delivery. Απλώς αυτό που θέλω να τονίσω ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η εξωτερική φανοποιία. Δηλαδή, εγώ θα πρότεινα στο delivery, πηγαίνετε μαζί με ένα φίλο σας και κοιτάξτε το αμάξι εξωτερικά ότι δεν έχει κανένα χτύπημα. Γιατί αν φύγεις και μετά βρεις ότι υπήρχε κάποιο χτύπημα, νομίζω ότι θα είναι δύσκολο να το. Ένα βίντεο, εσύ. Και αυτό το δοκίμασα το βίντεο, αλλά το βίντεο πρέπει να είναι πάρα πολύ ψηλή ανάλυση και νομίζω ότι όπως βλέπει το ανθρώπινο μάτι και εσύ που είσαι εκείνη τη στιγμή εκεί, δεν μπορεί να το αποτυπώσει αυτό το βίντεο. Ίσως όταν αν έχεις... μετά να ανακαλέσει το βίντεο και να δεις αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Εντάξει, εγώ
Θα έλεγα πάντως είναι πιο σημαντικό επιτόπου εκεί, δηλαδή δεν σε πιέζουν, έχεις περίπου μία ώρα, ας πούμε, και ανάλογα δηλαδή να σου πω, αν και δύο, φαντάζομαι δεν σου λένε φύγε, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να πας σπίτι σου. Νομίζω ότι γενικά ότι επαρκεί ο χρόνος για να το ελέγξεις πάρα πολύ προσεκτικά. Επίσης θέλω να μιλήσω για το θέμα των panel gaps. Είναι δεδομένο ότι θα υπάρχουν κάποιες μικρές διαφορές στους αρμούς, δηλαδή και εγώ τους βλέπω, και ότι γενικά, εντάξει, τα αναφέρει και ο Έλλον, και πράγματα τα οποία φαίνεται να αναπαράγονται σε όλα τα αυτοκίνητα. Δηλαδή, εγώ έχω παρατηρήσει, ας πούμε, στις πίσω πόρτες, το μάκρο της πίσω αριστερά πόρτας είναι πιο μέσα σχέση με το μάκρο της δεξιά πόρτας. Δηλαδή, αυτό πρέπει να έχει σχέση με την παραγωγή. Απλώς αυτά είναι θέματα επουσιώδη, δεν είναι σημαντικά. Δηλαδή, δεν είναι λόγος αυτός. Και αυτό έχω σημειώσει κάτι που ήθελα να το αναφέρω. Ήταν κάτι που μου είχε πει ο Ηλίας ο οικονόμος στο φόρουμ πριν την παράδοση και είχε πάρα πολύ δίκιο. Και αυτό που μου είπε είναι ότι επί της ουσίας αυτές οι λεπτομέρειες έχουν μικρή σημασία. Αν το πάρεις και έχει κάτι ενοχλητικό, έχει την εγγύηση, αλλά το πρώην είναι τόσο εντυπωσιακό, που δεν σε νοιάζει τελικά και ένα-δύο προβλήματα ότι ένας αρμός δεν είναι σωστός. Εντάξει, δηλαδή, αν θέλουμε να είμαστε λεπτολόγοι, όλα τα άλλα που σου προσφέρει και όλη την εμπειρία δηλαδή να οδηγείς σε ένα Τέσλα, νομίζω είναι πολύ περισσότερο από το κάποια μικροπροβλήματα. Έχουμε... και των προβλημάτων, ίσως θα ήταν καλό να καλέσουμε κάποια στιγμή τον Παναγιώτη να μας πει κάποια πράγματα. Πιστεύω ότι θα είχε να μας πει αρκετά. Έχουμε ερωτήσεις. Πώς και φίλους από το εξωτερικό θα μπορούσαν να έρθουν, που το έχουν περισσότερα χρόνια. Δεν χρειάζεται να έρθουν. Όταν λες τον Παναγιώτη. Πού τους γίνεται αυτή η διαδικασία, έτσι. Έχουμε ερωτήσεις για το πώς είναι η τετρακίνηση και αν το έχεις δοκιμάσει σε χιόνι, ας πούμε, και ποιες είναι οι εμπειρίες σου σε αυτό. Όχι, σε χιόνι δεν το έχω δοκιμάσει. Περιμένετε να πάρω εγώ κάποια στιγμή ένα Τέσλα και να το δοκιμάσω εδώ, Δυτική Μακεδονία, στα βουνά πάνω. Τώρα τι να σου πει την Αθήνα για το χιόνι. Δεν γίνεται. Αυτό που θέλω να πω. Δεν δοκιμάσαι το χιόνι και ήταν η πρώτη φορά που χιόνισα στη Χαλκιδική μετά από 15 χρόνια. Ναι. Είχαμε χιόνι φέτος. Μέχρι στιγμή τουλάχιστον. Και δεν μας έκανε κανένα drift το Χρήστος τίποτα κτλ. Να δούμε. Αυτό που ήθελα να πω για την τετρακίνηση και πάλι γιατί το είχα σημειώσει για την εμπειρία του Model 3 είναι ότι. Με ακούτε τώρα ή πάλι. Ναι. Το πώς βγαίνει η δύναμη στον δρόμο. Δηλαδή ξεκινάς, πατάς, ακόμα και να πατήσεις τελείως μέχρι κάτω τον επιταχυντή και βγαίνει η δύναμη στον δρόμο χωρίς να σπινιάρει, τελείως προβλέψιμα. Δηλαδή είναι εκπληκτικό αυτό. Αυτό δεν το έχω δει σε θερμικό αυτοκίνητο. Δεν έχει καθόλου, δεν υπάρχει wheel spin. Αυτό η εμπειρία οδήγησης των ηλεκτρικών, όχι μόνο της Tesla, απλώς η Tesla ίσως είναι ένα-δύο κλικ παραπάνω. Αλλά αυτό είναι ακριβώς που προσπαθώ να εξηγήσω σε διάφορες σελίδες τέλος πάντων, που λένε ότι τα ηλεκτρικά δεν έχουν ψυχή, δεν είναι έτσι, δεν είναι αλλιώς. Και προσπαθώ να τους εξηγήσω αυτές τις λεπτομέρειες, που είναι πολλές, αλλά μετράνε τελικά και δημιουργούν μια πολύ καλή αίσθηση κυκλοφορία στον δρόμο. Εγώ θέλω να σου πω, με πολλούς φίλους που μιλάω, μου λένε «Μα δεν το ακούς, δεν κάνει θόρυβο, άμα δεν το ακούς, δηλαδή δεν ακούς το κινητήρα να ουλιάζει, δεν μπορεί να καταλάβει την ταχύτητα κτλ». Εμένα μου αρέσει που έχει ησυχία, είναι ήρεμη πραγματικά, δεν το αλλάζουμε τίποτα αυτό. Άμα έχεις καλό αυτή, μπορείς να ακούς τα μοτέρ ξεχωριστά πώς δουλεύουν μπρος-πίσω και το inverter. Έχει να ακούσεις πράγματα, δεν είναι ότι δεν ακούς τίποτα. Και ναι, ακόμα και σε αυτό, γιατί σίγουρα θα υπάρξουν άνθρωποι που θα τους αρέσουν τα θερμικά για το θόρυβό τους, για άλλα πράγματα. Ναι, okay, δεκτό εν μέρη. Δεκτό εν μέρη. Αλλά από εκεί και πέρα είναι το ίδιο εντυπωσιακό το να μην έχεις να κάνεις με όλα αυτά τα πράγματα. Να μην χρειάζεσαι να παλεύεις με συμπλέκτη και λευγέδες ταχυτήτων και θόρυβο και κραδασμούς και όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή είναι το ίδιο και ίσως περισσότερο εντυπωσιακό να φεύγεις έτσι με τη μία πατώντας τον επιταχυντή χωρίς κάποιο άλλο, χωρίς να περιμένεις να εισροφήσει αέρα ο κινητήρας, να αλλάξεις σχέσεις, να κοιτάζεις το στροφόμετρο για την ιδανική... Και στα θερμικά, ακόμα και αυτόματο κυβότιο DSG, να έχεις από τα πιο γρήγορα κυβότια, πάλι νιώθεις κάθε φορά που γίνεται η αλλαγή ταχύτητας ότι κρεμάει για λίγο το αυτοκίνητο μέχρι να ξαναπάρει. Δηλαδή το νιώθεις, ενώ στο ηλεκτρικό είναι μια συνεχή επιτάχυνση από το 0 χιλιόμετρα μέχρι τα 200, ας πούμε, κτλ. Συνέχεια γεμίζει, φορτώνει. Δηλαδή είναι εκπληκτικό αυτό πώς γίνεται. Μαγικό. Τι να πω, πραγματικά. Δηλαδή, άμα δεν το δοκιμάσεις, δεν περιγράφεται. Δεν περιγράφω άλλο, τι να πω.
Λοιπόν, ακριβώς επειδή είσαι εξαιρετικά ενθουσιώδης, απολύτως ικανοποιημένος κτλ. Μόλις κλείσουμε το live, ο Βαγγέλης έχει ήδη κοινοποιήσει. Κάνε μία ακόμη, Βαγγέλη, κοινοποίηση στα σχόλια. Αυτό που ξέχασα να αναφέρω είναι το within specs. Θα ακούσετε πάρα πολύ within specs. Η Tesla έχει spec για τα αυτοκίνητά της, δηλαδή για κάθε αρμό, για κάθε κομμάτι του αυτοκινήτου έχει συγκεκριμένα spec. Αυτό το spec κάποιες φορές είναι και παράλογο. Δηλαδή μπορεί να σου πει ότι μπορεί να έχεις και ένα διάκαινο μέχρι ένα εκατοστό. Έτσι, οπότε χρησιμοποιούν πολύ το within spec οι Tesla advisors, ας πούμε, και οι service advisors. Αλλά γενικά δεν νομίζω ότι είναι τόσο άσχημα τα πράγματα. Διαβάζω εδώ και ένα σχόλιο ενός φίλου που λέει ότι η αρμή είναι πάρα πολύ σημαντική και δεν μπορεί να μπάζει νερά. Δεν μιλάμε για τέτοια πράγματα να μπάζει νερά το αμάξι. Μιλάμε τώρα απλώς να κοιτάς και ξέρω εγώ η αριστερή πλευρά να έχει λίγο μεγαλύτερο διάκρινο από τη δεξιά. Ας πούμε. Μιλάμε για τέτοια πράγματα. Τα οποία εντάξει, πραγματικά στο τέλος της ημέρας για μένα είναι επουσιώδη. Και άλλα αυτοκίνητα υψηλής κατηγορίας θα τα δεις και εκεί. Αυτό είναι το θέμα. Μέχρι τώρα δεν το συζητούσαμε γιατί δεν ήταν τόσο σημαντικό θέμα. Ναι, προφανώς. Και δηλαδή, φαντάζομαι στο delivery ενός άλλου αυτοκινήτου δεν το μπορεί να σε αποκόσκινο να κάθεσαι μία ώρα να το κοιτάς γύρω-γύρω να δεις τα βρεις, ας πούμε. Τώρα δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό μόνο στο Tesla. Βέβαια, εντάξει, έχει και ένα μερίδιο ευθύνης η Tesla και ελπίζω ότι μελλοντικά αυτό θα διορθωθεί. Γιατί είναι το μόνο που μπορούν να πούνε αυτή τη στιγμή για τα αυτοκίνητά της. Κάτι που θα ήθελα. Θέλω να δω πάντως από να τη συγκεκριμένη. Το δύο ώρο πάλι, παιδιά. Ναι, ναι, να το μειώσουμε λίγο. Πρέπει να το κόψουμε. Απλά να πω ότι κάτι που θα ήθελα να δω να αναπτύσσεται στην Ελλάδα από τη συγκεκριμένη εταιρεία είναι και το κομμάτι της αποθήκευσης ενέργειας, των φωτοβολταϊκών. Δηλαδή, η Tesla δεν είναι μόνο αυτοκίνητα, είναι και άλλα πράγματα. Και η χώρα μας είναι ιδανική σαν ένας τρόπος για να αναπτυχθούν αυτά τα πράγματα εδώ. Ελπίζουμε να το δούμε. Δεν ξέρω. Γενικά είναι ένα μυστήριο. Πραγματικά θα πρέπει να ευχαριστούμε την Tesla που αποφάσισε να δραστηριοποιηθεί στην Ελλάδα, γιατί είμαστε μια μικρή αγορά. Φαίνεται ότι θα. Και είναι από την Volkswagen πρώτα. Μέχρι στιγμής, έτσι. Φαίνεται ότι θα το δούμε από την Volkswagen πρώτα, σε νησιά, ας πούμε. Αλλά... Δεν ξέρω. Πάντως βλέπω και η Tesla είναι αρκετά ενεργή. Δηλαδή και το Starlink έρχεται στην Ελλάδα. Το ζεστά, και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Πάλι, να τους προλάβει, Άγγελε. Και ποιο είναι το θέμα, ότι ειλικρινά πιστεύω ότι η Tesla θα το κάνει σε επίπεδο μαζικό. Δηλαδή δεν θα το κάνει πιλωτικά όπως το κάνει η Volkswagen στα ελληνικά νησιά. Βέβαια και η Tesla έχει αντίστοιχο σύστημα σε νησί, απλά δεν χρησιμοποιεί το δικό της όνομα. Η Tesla θα το κάνει μαζικά, θα κάνει μεγάλο μπαμ. Τα επόμενα χρόνια δηλαδή θα τα δούμε αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, είχα ετοιμάσει και ένα τελευταίο το super secret plan της Tesla, αλλά επειδή είμαστε εκτός χρόνου θα το ανεβάσω το post στο forum να το συζητήσουμε, γιατί έχει πάρα πολύ πλάκα. Οπότε stay tuned. Λοιπόν, κλείνουμε το live. Όποιος θέλει πριν το κλείσουμε ιδανικά, να μας πατήσουν βασικά όποιος δεν μπορεί να συνδεθεί να πατήσει ένα λυπάμαι στο link που έστειλα, γιατί νωρίτερα είδαμε ένα πρόβλημα που δεν ξέρω αν διορθώθηκε. Okay, εντάξει. Ξαναστέλνω το link να δούμε. Οπότε κλείνεις το live και όποιος θέλει αφού κλείσει το live συνδέεται στο link που έχουμε εδώ στα σχόλια. Απλά ήθελα να πω ότι μπορεί να μην μπορούν να συνδεθούν. Από κατά 90, όχι, σίγουρα συνδέεται κανείς μόνο από Chrome. Έτσι, από άλλους browser μπορεί να μην παίζει. Θέλει Chrome, Google Chrome για να συνδεθείς. Λοιπόν, βλέπω εδώ ο Γιάννης λέει, έχει μια ερώτηση κατά πόσο θα ανοίξει η Service Center στη Θεσσαλονίκη. Γιάννη, αυτή τη στιγμή δεν έχει ανοίξει ακόμα στην Αθήνα, οπότε μάλλον θα πρέπει να περιμένουμε λίγο. Δεν νομίζω ότι είναι... Είναι μεγάλο ποσοστό των service της Tesla θα γίνει από τους λεγόμενους rangers, θα είναι remote, δηλαδή θα έρχονται στο σπίτι σου και θα σου κάνουν τις επισκευές. Εάν δεν χρειάζεται το αυτοκίνητο να σηκωθεί, δεν θα μπαίνει στη διαδικασία. Όπως και το γεγονός ότι περίπου 80% των προβλημάτων, τουλάχιστον μου λένε, διορθώνεται εξ αποστάσεως. Ναι, εννοείται. Είναι και θέμα τέτοιο. Ναι, μέσω ίντερνετ. Το κλείνουμε. Ναι, ναι, πάμε Ο Άγγελος ήδη έφυγε. Στο άλλο room. Ναι, ναι, πάμε. Πριν το κλείσω, να πω ότι μάλλον δεν μπορεί να συνδεθεί ο κόσμος, οπότε θα ανοίξουμε ένα νέο δωμάτιο μέσα στην ομάδα.
Θα σας έρθει η ειδοποίηση και ελάτε εκεί. Μπορεί να στείλει. Έστειλα το link και μου πατήσανε αρκετοί ότι δείχνει, οπότε... Δεν ξέρω, εγώ πάτησα στο... μπήκα στο ίδιο δωμάτιο. Εμείς οι τέσσερις μπορούμε να είμαστε, δεν μπορεί να έρθει κόσμος. Θα το κλείσουμε και θα ανοίξω άλλο δωμάτιο στην ομάδα. Καλό βράδυ σε όλους. Αντίο.